Μετά από ένα καταστροφικό ατύχημα, ένας αδίστακτος επιχειρηματίας καθυλώνεται σε αναπηρικό καροτσάκι και βυθίζεται στην πικρία. Όλα αλλάζουν όταν 3 παιδιά του δρόμου εισβάλλουν στη ζωή του, φέρνοντας στοργή, πίστη και την υπόσχεση ενός θαύματος. Αλλά όταν συμβαίνει η μεταμόρφωση, μια νομική διαμάχη απειλεί να καταστρέψει τη νέα οικογένεια που δημιουργήθηκε. Αν αυτή η ιστορία σας ενδιαφέρει, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη παρακολουθείτε. Συνεχίζουμε. Η βροχή χτυπούσε δυνατά στα παράθυρα του 32ου ορόφου του πιο σύγχρονου εταιρικού κτηρίου της Λεωφόρου Κηφισίας. Ο Ρόδον Ταβουλάρης παρατηρούσε την πόλη από κάτω, την Αθήνα να πάλεται στη φρενήρη ρουτίνα της και ένιωθε το βάρος της αυτοκρατορίας που είχε χτίσει με τα ίδια του τα χέρια. Στα 43 του χρόνια ήταν ιδιοκτήτης μιας από τις μεγαλύτερες κατασκευαστικές εταιρείες της χώρας. Είχε μερίδια σε εταιρείες τεχνολογίας, πολυτελή ξενοδοχεία και ακόμη και μια αλυσίδα σούπερ μάρκετ που εξαπλωνόταν σε 3 περιφέρειες. Το όνομά του βρισκόταν πάντα στις οικονομικές σελίδες των εφημερίδων, άλλοτε εγκομιαζόμενος ως οραματιστής, άλλοτε επικρινόμενος για τις επιθετικές του τακτικές διαπραγμάτευσης. Ο Ρόδον δεν νοιαζόταν για τις κριτικές. Για εκείνον, οι επιχειρήσεις ήταν πόλεμος και στον πόλεμο δεν υπήρχε χώρος για συναισθηματισμούς. Απέλυε υπαλλήλους χωρίς δεύτερη σκέψη όταν οι αριθμοί δεν ανταποκρίνονταν στις προσδοκίες. Έκλεινε συμβόλαια χρησιμοποιώντας νομικά παραθυράκια που άφηναν μικρότερους εταίρους σε δύσκολη θέση. Αγόραζε εταιρείες σε δυσκολία σε εξευτελιστικές τιμές και τις αποσυναρμολογούσε σαν κάποιος που αποσυναρμολογεί ένα παλιό παιχνίδι. Η φιλοσοφία του ήταν απλή και άμεση, ή τρως ή σε τρώνε. Εκείνο το απόγευμα της Πέμπτης, ο Ρόδον είχε μόλις κλείσει άλλη μια αμφιλεγόμενη συμφωνία. Μια οικογενειακή επιχείρηση επίπλων κατά παραγγελία που επιβίωνε εδώ και 30 χρόνια στην αγορά, είχε ενσωματωθεί στον όμιλό του για ένα κλάσμα της πραγματικής της αξίας. Οι παλιοί ιδιοκτήτες, ένα ηλικιωμένο ζευγάρι που δεν κατάφερε να ακολουθήσει την ψηφιακή μεταμόρφωση του κλάδου, είχαν υπογράψει τα χαρτιά με δάκρυα στα μάτια. Ο Ρόδον δεν ένιωσε τίποτα άλλο παρά ικανοποίηση που κατάφερε να πετύχει μια τόσο συμφέρουσα τιμή. Ο Λεωνίδας Μονάκης, ο συνέτερός του και δεξί του χέρι για πάνω από 10 χρόνια, μπήκε στο γραφείο με ένα μπουκάλι εισαγόμενο ουίσκι και 2 κρυστάλλινα ποτήρια. Ο Λεωνίδας ήταν διαφορετικός από τον Ρόδωνα στην εμφάνιση, αλλά παρόμοιος στην ουσία. Όπου ο Ρόδον ήταν άμεσος και ψυχρός, ο Λεωνίδας ήταν χαμογελαστός και υπολογιστικός. Η ειδικότητά του ήταν να κάνει τους ανθρώπους να τον εμπιστεύονται πριν αποσπάσει αυτό που χρειαζόταν. Μαζί αποτελούσαν ένα ανίκητο δίδυμο στον εταιρικό κόσμο της Αθήνας. Ακόμα δεν το ξέρει, αλλά εκείνη η στιγμή του εορτασμού θα ήταν μία από τις τελευταίες της παλιάς ζωής του Ρόδωνα Ταβουλάρη. Η μοίρα, με τη χαρακτηριστική της ηρωνία, ετοιμαζόταν να ανατρέψει όλες τις βεβαιότητες εκείνου του άντρα. 2 ώρες αργότερα, ο Ρόδον οδηγούσε το ασημί εισαγόμενο αυτοκίνητό του στη Λεωφόρο Κηφισού, με κατεύθυνση την έπαυλή του στην Κηφισιά. Η κίνηση ήταν πυκνή όπως πάντα, αλλά δεν τον ένοιαζε. Άνοιξε το ραδιόφωνο του αυτοκινήτου και χάθηκε σε σκέψεις για τον επόμενο στόχο εξαγοράς. Μια αλυσίδα ιατρικών κλινικών αντιμετώπιζε οικονομικές δυσκολίες και θα ήταν ιδανική για να διαφοροποιήσει το χαρτοφυλάκιό του. Η βροχή είχε σταματήσει, αλλά ο δρόμος ήταν ακόμα βρεγμένος και γλιστερός. Ο Ρόδον δεν είδε το φορτηγό που έχασε τον έλεγχο λίγα μέτρα πιο μπροστά. Δεν πρόλαβε να αντιδράσει όταν το βαρύ όχημα διέσχισε τη λωρίδα και άλλα αυτοκίνητα άρχισαν να φρενάρουν απότομα. Ο ήχος του μετάλλου που στραπατσαριζόταν αντίχησε στη λεωφόρο. Ο Ρόδον προσπάθησε να αποφύγει, αλλά το αντανακλαστικό του ήρθε πολύ αργά. Το αυτοκίνητό του χτυπήθηκε στο πλάι από ένα άλλο όχημα που γλίστρισε και η πρόσκρουση τον εξφενδώνησε πάνω στο προστατευτικό κυκλίδωμα με μία βίαιη δύναμη. Τα επόμενα λεπτά ήταν ένα χάος από σιρήνες, κραυγές και πόνο. Πολύ πόνο. Ο Ρόδον άκουγε φωνές γύρω του, αλλά δεν μπορούσε να κινηθεί. Ένιωθε όλο του το σώμα να πονάει, ειδικά την πλάτη και τα πόδια του. Μια παράξενη αίσθηση, σαν κάτι πολύ βαρύ να πίεζε τη σπονδυλική του στήλη. Προσπάθησε να κουνήσει τα πόδια του, αλλά δεν ένιωσε τίποτα. Ο πανικός άρχισε να τον κυριεύει, αλλά σύντομα το σκοτάδι τον τύλιξε.
Όταν ξύπνησε, βρισκόταν σε ένα δωμάτιο ιδιωτικού νοσοκομείου. Το λευκό φως από το ταβάνι πονούσε τα μάτια του. Σιγά-σιγά άρχισε να αναγνωρίζει τα πρόσωπα γύρω του. Ο Λεωνίδας ήταν εκεί με μια ανήσυχη έκφραση που φαινόταν γνήσια. Υπήρχαν γιατροί, νοσοκόμες και στη γωνία του δωματίου, σχεδόν κρυμμένη πίσω από όλους, ήταν η Ελένη. Η Ελένη Ταβουλάρη, η σύζυγός του εδώ και 15 χρόνια, ήταν μια όμορφη γυναίκα 40 ετών που είχε μάθει να ζει στη σκιά του συζύγου της. Κόρη μιας παραδοσιακής αθηναϊκής οικογένειας σε Παρακμή, παντρεύτηκε το Ρόδωνα όταν εκείνος έχτιζε ακόμα την αυτοκρατορία του, ελκυσμένη από τη φιλοδοξία και την αποφασιστικότητα που έβλεπε σε εκείνον τον άντρα. Στην αρχή υπήρχε αγάπη, ή τουλάχιστον αυτό που και οι δύο πίστευαν ότι ήταν αγάπη. Αλλά με τα χρόνια ο γάμος είχε γίνει μια ψυχρή και τυπική συμβίωση. Ο Ρόδων ζούσε για τις επιχειρήσεις, γύριζε αργά στο σπίτι, ταξίδευε συνεχώς. Η Ελένη είχε αφοσιωθεί σε φιλανθρωπικές δράσεις, μαθήματα τέχνης και έναν κοινωνικό κύκλο γυναικών τόσο μόνον όσο και εκείνη. Κοιτάχτηκαν εκείνη τη στιγμή, σύζυγος και σύζυγος, και για μια στιγμή ο Ρόδων είδε κάτι στα μάτια της που δεν κατάφερε να αποκρυπτογραφήσει πλήρως. Ανησυχία ναι, αλλά και μια παλιά θλίψη, σαν εκείνο το ατύχημα, να ήταν απλώς ένα ακόμα κεφάλαιο σε μια ιστορία ήδη καταδικασμένη στη μελαγχολία. Ο επικεφαλής γιατρός, ένας φημισμένος νευροχειρουργός ονόματι γιατρός Καρίδης, εξήγησε την κατάσταση με την όση δυνατή λεπτότητα, αλλά χωρίς να κρύψει τη σοβαρότητα. Το ατύχημα είχε προκαλέσει μια σοβαρή βλάβη στον νοτιαίο μυελό. Ο Ρόδων είχε υποβληθεί σε επίγουσα χειρουργική επέμβαση που σταθεροποίησε τη σπονδυλική στήλη, αλλά η πρόγνωση ήταν αβέβαιη. Προς το παρόν δεν είχε κίνηση στα πόδια. Υπήρχε πιθανότητα μερικής ανάρρωσης με εντατική φυσιοθεραπεία, αλλά υπήρχε επίσης η πιθανότητα η παράλυση να είναι μόνιμη. Ο Ρόδων άκουσε τα πάντα σιωπηλά, επεξεργαζόμενος τις πληροφορίες σαν να ήταν δεδομένα μιας επιχειρηματικής έκθεσης. Αλλά όταν έμεινε μόνος στο δωμάτιο, η πραγματικότητα έπεσε πάνω του με το βάρος ενός βουνού. Αυτός που πάντα έλεγχε τα πάντα και τους πάντες γύρω του, ήταν παγιδευμένος σε ένα σώμα που δεν ανταποκρινόταν στις εντολές του. Τα πόδια που τον είχαν πάει σε τόσα μέρη, που είχαν ανέβει τις σκάλες της επιτυχίας, που είχαν πατήσει πάνω σε τόσους ανταγωνιστές, ήταν τώρα δύο αδρανείς μάζες κάτω από το νοσοκομιακό, σε εντόνι. Οι μέρες στο νοσοκομείο ήταν ένα σιωπηλό μαρτύριο. Φυσιοθεραπευτές έρχονταν καθημερινά, προσπαθώντας να διεγείρουν τους μύες του, κινώντας παθητικά τα πόδια του, αναζητώντας οποιοδήποτε σημάδι νευρικής απόκρισης. Ο Ρόδων συνεργαζόταν μηχανικά, αλλά μέσα του ένιωθε μία αυξανόμενη οργή. Οργή για τον οδηγό του φορτηγού που προκάλεσε το ατύχημα, οργή για τους άλλους οδηγούς, οργή για τη μοίρα, οργή για τον εαυτό του. Ο Λεωνίδας τον επισκεπτόταν κάθε μέρα, φέρνοντας εκθέσεις και έγγραφα για υπογραφή. Οι επιχειρήσεις συνεχίζονταν και ο Ρόδων προσπαθούσε να διατηρήσει τον έλεγχο, αλλά γινόταν όλο και πιο δύσκολο να συγκεντρωθεί. Η Ελένη ερχόταν επίσης, αλλά έμενε λίγο. Καθόταν στην καρέκλα δίπλα στο κρεβάτι, ξεφύλιζε περιοδικά, έκανε αόριστα σχόλια για τον καιρό ή για κάποια ασήμαντη είδηση. Η απόσταση μεταξύ τους, ήδη μεγάλη πριν, φαινόταν να έχει γίνει ένα αγεφύρωτο χάσμα. Μετά από 3 εβδομάδες, ο Ρόδων πήρε εξιτήριο. Θα γύριζε σπίτι σε ένα αναπηρικό καροτσάκι με μια ομάδα νοσηλευτών για τη βασική φροντίδα και έναν φυσιοθεραπευτή που θα ερχόταν 3 φορές την εβδομάδα. Οι απαραίτητες τροποποιήσεις στην έπαυλη γίνονταν ήδη. Ο Λεωνίδας είχε φροντίσει τα πάντα με αποτελεσματικότητα. Η έπαυλη στην Κηφισιά ήταν ένα σύγχρονο παλάτι 3 ορόφων με τεράστιους κήπους, πισίνα, γήπεδο τένις και ένα γκαράζ που χωρούσε 8 οχήματα. Ο Ρόδων πάντα περηφανευόταν για αυτή την ιδιοκτησία, το απόλυτο σύμβολο της νίκης του πάνω στη ζωή. Τώρα, καθώς τον μετέφεραν μέσα σε ένα αναπηρικό καροτσάκι, ένιωσε ότι αυτό το τεράστιο σπίτι ήταν μια χρυσή φυλακή. Η Ελένη προσέλαβε περισσότερους υπαλλήλους και αναδιοργάνωσε το ισόγειο, ώστε ο Ρόδων να έχει πρόσβαση σε ό,τι χρειαζόταν. Ένα δωμάτιο μετατράπηκε σε προσαρμοσμένη σουίτα με ειδικό μπάνιο και εξοπλισμό υποστήριξης.
Η βιβλιοθήκη έγινε αίθουσα φυσιοθεραπείας. Όλα πολύ αποτελεσματικά, όλα πολύ ψυχρά. Οι εβδομάδες μετατράπηκαν σε μήνες. Ο Ρόδον άρχισε να αρνείται επισκέψεις από φίλους και γνωστούς. Δεν ήθελε να δουν τον μεγάλο Ρόδωνα τα βουλάρι μειωμένο σε αυτή την κατάσταση. Ο Λεωνίδας συνέχιζε να έρχεται τακτικά φέρνοντας χαρτιά για υπογραφή, αλλά ακόμα και αυτές οι επισκέψεις άρχισαν να τον ενοχλούν. Ο Ρόδον συνειδητοποίησε ότι έχανε τον πραγματικό έλεγχο των επιχειρήσεων. Οι αποφάσεις λαμβάνονταν από τον Λεωνίδα και απλώς επικυρώνονταν από εκείνον. Η υπογραφή του ήταν απαραίτητη, αλλά η γνώμη του όλο και λιγότερο. Η Ελένη είχε επίσης αλλάξει, ή ίσως εκείνος δεν της είχε δώσει ποτέ πραγματικά προσοχή. Η σύζυγος είχε γίνει πιο απόμακρη, πιο μηχανική στη φροντίδα της. Έλεγχε αν είχε πάρει τα φάρμακά του, αν ο φυσιοθεραπευτής είχε έρθει, αν το φαγητό ήταν κατάλληλο. Αλλά δεν υπήρχε ζεστασιά, δεν υπήρχε σύνδεση. Κοιμόντουσαν στον ίδιο όροφο, αλλά σε ξεχωριστά δωμάτια. Όταν συναντιόντουσαν στα γεύματα, μιλούσαν για ασήμαντα πράγματα ή απλώς έτρωγαν σιωπηλά. Η πικρία εγκαταστάθηκε στην ψυχή του Ρόδωνα σαν ένα ζυζάνιο που μεγαλώνει και πνίγει τα πάντα γύρω του. Αυτός που ήταν πάντα ενεργός, κυρίαρχος, αφέντης της μοίρας του, τώρα εξαρτιόταν από άλλους, ακόμα και για τις πιο βασικές εργασίες. Η φυσιοθεραπεία δεν έδειχνε σημαντική πρόοδο. Υπήρχαν μέρες που ορκιζόταν ότι ένιωθε ένα ελαφρύ μυρμήγκιασμα στα πόδια του, αλλά οι γιατροί έλεγαν ότι μπορεί να ήταν απλώς εντύπωση, ο εγκέφαλος που προσπαθούσε να δημιουργήσει αισθήσεις που δεν υπήρχαν πια. Ήταν ένα απόγευμα Σαββάτου, 4 μήνες μετά το ατύχημα, που όλα άρχισαν να αλλάζουν. Ο Ρόδον βρισκόταν στον πίσω κήπο, κοντά στον τοίχο που χώριζε την ιδιοκτησία από τον δρόμο. Η Ελένη είχε βγει για μια φιλανθρωπική εκδήλωση και οι υπάλληλοι ήταν απασχολημένοι με τις δουλειές τους. Είχε μείνει εκεί, απλώς παρατηρώντας τα φυτά, προσπαθώντας να βρει κάποιο νόημα στη νέα, περιορισμένη ύπαρξή του. Τότε ήταν που άκουσε τις φωνές από την άλλη πλευρά του τοίχου. Παιδικές φωνές που γελούσαν και μιλούσαν. Ο Ρόδον συνοφριώθηκε, ενοχλημένος από την εισβολή στην ησυχία του. Ο ήχος ερχόταν από μια μικρή τρύπα στη βάση του τοίχου, ένα ελάττωμα στη δομή που δεν είχε προσέξει ποτέ πριν. Ξαφνικά, 3 παιδικά πρόσωπα εμφανίστηκαν μέσα από την τρύπα. 3 βρώμικα και αδύνατα αγόρια, με σκισμένα ρούχα και ελπιδοφόρες εκφράσεις. Ο μεγαλύτερος από αυτούς, που πρέπει να ήταν γύρω στα 12, ήταν ο πρώτος που μίλησε. «Κύριε, έχετε καθόλου φαγητό να μας δώσετε? Πεινάμε πολύ». Ο Ρόδον τους παρατήρησε με ψυχρότητα. Ακόμα και στο αναπηρικό καροτσάκι, ακόμα και στην κατάσταση που βρισκόταν, η πρώτη του παρόρμηση ήταν η περιφρόνηση. Παιδιά του δρόμου, ζητιάνοι που εισέβαλαν στην ιδιοκτησία του. Ετοιμαζόταν να φωνάξει έναν υπάλληλο όταν κάτι τον σταμάτησε. Ίσως ήταν ο τρόπος που τον κοιτούσαν οι 3 τους, χωρίς φόβο, απλώς με γνήσια ελπίδα. Ίσως ήταν το γεγονός ότι για πρώτη φορά εδώ και μήνες ένιωσε ότι είχε τον έλεγχο μιας κατάστασης, έστω και μικρής. «Θέλετε φαγητό?» ρώτησε, και η φωνή του βγήκε πιο τραχιά από ό,τι σκόπευε. «Ναι, κύριε, δεν έχουμε φάει από χθες». Ο μεγαλύτερος χαμογέλασε, αποκαλύπτοντας λευκά δόντια σε αντίθεση με το βρώμικο πρόσωπό του. Ο Ρόδον θα έπρεπε να τους είχε διώξει, θα έπρεπε να είχε καλέσει την ασφάλεια, αλλά κάτι εκείνη, τη στιγμή στη μοναξιά εκείνου του απογεύματος, στην πικρία που του έτρωγε το στήθος, έκανε μια σκοτεινή και ταυτόχρονα παράλογα δελεαστική ιδέα να γεννηθεί στο μυαλό του. «Μπείτε από εκεί», είπε, δείχνοντας την τρύπα στον τοίχο. «Και ελάτε εδώ». Τα 3 αγόρια κοιτάχτηκαν μεταξύ τους, έκπληκτα αλλά ελπιδοφόρα, και άρχισαν να στριμώχνονται μέσα από την τρύπα. Ο μεγαλύτερος ήρθε πρώτος, ακολουθούμενος από ένα λίγο μικρότερο αγόρι με μεγάλα και εκφραστικά μάτια, και τέλος ένα μικροκαμωμένο αγόρι που δεν πρέπει να ήταν πάνω από 8 ετών και κρατούσε έναν μικρό σταυρό κρεμασμένο στο λαιμό του. Όταν και οι 3 στάθηκαν μπροστά, του βρώμικοι και ξυπόλυτοι, αλλά με όρθιο ανάστημα, ο Ρόδον τους εξέτασε με το συνηθισμένο υπολογιστικό του βλέμμα. Ήταν παιδιά του δρόμου, χωρίς αμφιβολία. Πιθανότατα ορφανά ή εγκαταλελειμμένα, που ζούσαν από ψίχουλα και ξένη ελεημοσύνη. Σε μία άλλη ζωή,
ο Ρόδον θα είχε περάσει από δίπλα τους χωρίς καν να τους προσέξει. Τώρα βρισκόταν εκεί, πρόσωπο με 3 ανθρώπινα όντα που δεν είχαν απολύτως τίποτα, αλλά έβρισκαν ακόμα τη δύναμη να χαμογελούν. «Πώς σας λένε?» ρώτησε. «Εγώ είμαι ο Λουκάς», είπε ο μεγαλύτερος. «Αυτός εδώ είναι ο Ματθαίος», έδειξε τον μεσαίο. «Και ο μικρός είναι ο Γαβριήλ». Ο Ρόδον έγνεψε, επεξεργαζόμενος την πληροφορία, σαν να βρισκόταν σε μια επαγγελματική συνάντηση. Τότε, σε μια επίδειξη της παλιάς του ψυχρότητας, τώρα καρικευμένη με την πικρία της κατάστασής του, έκανε μια πρόταση που θα άλλαζε όλες τις ζωές τους. «Θέλετε φαγητό, θέλετε ένα σπίτι, θέλετε μια καλύτερη ζωή». Οι 3 τους έγνεψαν έντονα, με τα μάτια τους να λάμπουν από ελπίδα. «Τότε κάντε με να περπατήσω ξανά», είπε ο Ρόδον, η φωνή του φορτισμένη με ένα μείγμα πρόκλησης, χλευασμού και κρυμμένης απόγνωσης. «Αν καταφέρετε να με κάνετε να σηκωθώ από αυτό το αναπηρικό καροτσάκι και να περπατήσω ξανά, σας υπόσχομαι ότι θα σας υιοθετήσω και τους 3. Θα σας δώσω σπίτι, φαγητό, εκπαίδευση, τα πάντα. Αλλά μόνο αν περπατήσω ξανά. Αν δεν τα καταφέρετε, θα σας ταΐζω μόνο όσο προσπαθείτε και μετά θα φύγετε. Δέχεστε την πρόκληση». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά. Ο Ρόδον περίμενε τα παιδιά να γελάσουν ή να μπερδευτούν ή απλώς να φύγουν τρέχοντας από εκείνον τον τρελό άντρα. Αλλά ο Λουκάς ο μεγαλύτερος έκανε ένα βήμα μπροστά και άπλωσε το βρώμικο χέρι του στο Ρόδωνα. «Δεχόμαστε, κύριε. Θα σας κάνουμε να περπατήσετε ξανά. Το ορκίζομαι». Ο Ματθαίος και ο Γαβριήλ πλησίασαν επίσης, τα μάτια τους γεμάτα, από μια αποφασιστικότητα που ο Ρόδον δεν περίμενε να δει. Ο μικρός Γαβριήλ κράτησε τον σταυρό του και είπε με απαλή φωνή «Ο Θεός θα μας βοηθήσει. Θα περπατήσετε, ναι». Ο Ρόδον έσφιξε το χέρι του Λουκά, νιώθοντας τη σκληρή και ροζιασμένη παλάμη του αγοριού ενάντια στο δικό του χέρι, που κάποτε ήταν σκληρό από τον έλεγχο των επιχειρήσεων, αλλά τώρα ήταν μαλακό από την αδράνεια. Σε εκείνη τη χειραψία σφραγίστηκε ένα σύμφωνο που κανένας από τους 4 δεν καταλάβαινε πλήρως ακόμα. «Μπορείτε να μείνετε στο πίσω δωμάτιο όσο προσπαθείτε», είπε ο Ρόδον, δείχνοντας ένα παράρτημα του κυρίως σπιτιού που παλαιότερα χρησιμοποιούνταν για την αποθήκευση εργαλείων κήπου. «Θα δώσω εντολή να ετοιμάσουν τον χώρο και να φέρουν φαγητό. Αλλά να είναι ξεκάθαρο, αν σε 6 μήνες δεν περπατάω, η συμφωνία μας τελειώνει και φεύγετε». «Κατανοητό. Κατανοητό», είπαν και οι 3 με μια φωνή. Ο Ρόδον κάλεσε την επικεφαλής οικονόμο, την κυρία Σοφία, μια 60χρονη κυρία που εργαζόταν στο σπίτι για πάνω από μια δεκαετία. Η έκφραση σοκ στο πρόσωπό της, βλέποντας τα 3 βρώμικα παιδιά, ήταν ορατή. Αλλά ο Ρόδον δεν έδωσε λεπτομερείς εξηγήσεις. Διέταξε να ετοιμάσει το πίσω δωμάτιο, να βρει καθαρά ρούχα για τα αγόρια και να σερβίρει ένα πλήρες γεύμα. Η κυρία Σοφία, πάντα διακριτική και υπάκουη, έγνεψε και πήρε τους 3 μέσα. Ο Ρόδον έμεινε εκεί στον κήπο, κοιτάζοντας τον κενό χώρο όπου τα αγόρια είχαν σταθεί λίγα λεπτά πριν. Τι είχε μόλις κάνει? Ποια τρελή παρόρμηση τον οδήγησε να δεχτεί 3 παιδιά του δρόμου στο σπίτι του, με μια παράλογη υπόσχεση υιοθεσίας αν τον έκαναν να περπατήσει? Ίσως ήταν η μοναξιά, ίσως ήταν η απόγνωση μεταμφιεσμένη σε πρόκληση. Ίσως βαθιά μέσα στη σκληρημένη ψυχή του υπήρχε ακόμα μια σπίθα ανθρωπιάς που ο ίδιος αγνοούσε. Όποιος κι αν ήταν ο λόγος, η απόφαση είχε ληφθεί. Ο κύβος ερρίφθη. Όταν η Ελένη επέστρεψε από την εκδήλωση το βράδυ και έμαθε για την παρουσία των αγοριών, η αντίδρασή της ήταν έκπληξη και συγκρατημένη ενόχληση. «Ρόδον, τι σκεφτόσουν, να φέρεις αυτά τα παιδιά μέσα στο σπίτι μας? Αυτό είναι τρέλα». Ο Ρόδον την κοίταξε από την καρέκλα του και για πρώτη φορά εδώ και μήνες ένιωσε μια σκιά της παλιάς του εξουσίας. «Είναι προσωρινό. Θα προσπαθήσουν να με βοηθήσουν με τη φυσιοθεραπεία. Αν λειτουργήσει, τέλεια. Αν όχι, θα φύγουν. Τόσο απλά». Αλλά αυτή δεν ήταν ολόκληρη η αλήθεια και το ήξεραν και οι 2. Η Ελένη αναστέναξε, πολύ κουρασμένη για να διαφωνήσει, και πήγε στο δωμάτιό της. Ξεκαθάρισε ότι δεν θα ανακατευόταν με εκείνα τα παιδιά. Ήταν πρόβλημα του Ρόδωνα και αυτός έπρεπε να αντιμετωπίσει τις συνέπειες. Εκείνο το βράδυ, καθώς ήταν ξαπλωμένος στο προσαρμοσμένο του κρεβάτι, ο Ρόδον κοίταξε το ταβάνι και αναρωτήθηκε αν είχε κάνει το μεγαλύτερο λάθος της ζωής του ή αν,
Από κάποιο θαύμα που δεν καταλάβαινε, είχε μόλις πάρει την καλύτερη απόφαση. Ο χρόνος θα έδειχνε. Στο πίσω δωμάτιο, πρόσφατα καθαρισμένο και ζεστό, 3 αγόρια κοιμώντουσαν σε αληθινά κρεβάτια για πρώτη φορά εδώ και πολύ καιρό. Ο Λουκάς, ο μεγαλύτερος, κράτησε τα μάτια του ανοιχτά για περισσότερη ώρα, επεξεργαζόμενος όλα όσα είχαν συμβεί εκείνη την εξαιρετική μέρα. Ο Ματθαίος και ο Γαβριήλ κοιμώντουσαν ήδη βαθιά, εξαντλημένοι αλλά χορτάτοι και ασφαλείς. Ο Λουκάς κοίταξε από το παράθυρο προς την επιβλητική έπαυλη και έκανε μια σιωπηλή υπόσχεση. Δεν ήξερε πώς, δεν είχε καμία ιατρική γνώση, δεν είχε ιδέα πώς να θεραπεύσει κάποιον που δεν ένιωθε τα πόδια του. Αλλά θα έβρισκε έναν τρόπο. Έπρεπε να βρει. Αυτή ήταν η ευκαιρία τους, ίσως η μοναδική, να έχουν μια διαφορετική ζωή, και δεν θα την άφηνε να ξεφύγει. Εκεί έξω, η πόλη της Αθήνας συνέχιζε να ζει τη νύχτα, με τα ατελείωτα φώτα της και τα εκατομμύρια των αλληλένδετων ιστοριών της. Σε μια γωνιά της Κηφισιάς, μέσα σε μια πολυτελή έπαυλη, ένας πικραμένος επιχειρηματίας και 3 ελπιδοφόρα παιδιά είχαν μόλις ξεκινήσει ένα ταξίδι που κανένας τους δεν μπορούσε να προβλέψει. Ένα ταξίδι που θα δοκίμαζε όχι μόνο την ιατρική πιθανότητα θεραπείας, αλλά την ανθρώπινη ικανότητα για μεταμόρφωση, συγχώρεση και αγάπη. Η πρώτη μέρα είχε τελειώσει. Οι επόμενοι μήνες θα ήταν μια πραγματική δοκιμασία για όλους. Οι πρώτες ακτίνες του ήλιου έμπαιναν από τα παράθυρα του πίσω δωματίου όταν ο Λουκάς άνοιξε τα μάτια του. Για μια στιγμή ένιωσε μπερδεμένος, χωρίς να αναγνωρίζει πού βρισκόταν. Το στρώμα ήταν πολύ μαλακό, τα σεντόνια μύριζαν λεβάντα και υπήρχε μια οροφή πάνω από το κεφάλι του χωρίς σταγόνες ή τρύπες. Τότε η μνήμη επέστρεψε σαν κύμα. Η έπαυλη, ο άντρας στο αναπηρικό καροτσάκι, η αδύνατη υπόσχεση που είχαν δώσει. Ο Λουκάς κάθισε στο κρεβάτι και κοίταξε τους συντρόφους του. Ο Ματθαίος ροχάλιζε απαλά, τυλιγμένος στην κουβέρτα σαν μεταξοσκόλικα στο κουκούλι του. Ο Γαβριήλ, ο μικρότερος, κοιμόταν μπρούμητα με τον σταυρό ακόμα στο λαιμό του, τα σκούρα μαλλιά του απλωμένα στο μαξιλάρι. Για πόσο καιρό δεν κοιμόντουσαν έτσι, ειρηνικά και ασφαλείς. Η πόρτα άνοιξε και η κυρία Σοφία μπήκε κρατώντας έναν δίσκο με πρωινό. Ζεστό ψωμί, βούτυρο, μαρμελάδα, γάλα με σοκολάτα και φρούτα. Η μυρωδιά ξύπνησε αμέσως τον Ματθαίο και τον Γαβριήλ. «Καλημέρα, αγόρια. Φάτε το πρωινό σας πριν κρυώσει. Μετά θα κάνετε ένα κανονικό μπάνιο και θα φορέσετε αυτά τα καθαρά ρούχα που ετοίμασα», είπε, δείχνοντας 3 στίβες ρούχα πάνω σε μια καρέκλα. Η φωνή της ήταν σταθερή, αλλά όχι σκληρή. Η φωνή κάποιου που είχε μια δουλειά να κάνει και θα την έκανε καλά, ανεξάρτητα από τις προσωπικές του απόψεις. Οι 3 τους έφαγαν σιωπηλά, επεξεργαζόμενοι ακόμα την πραγματικότητα στην οποία ξύπνησαν. Ο Λουκάς παρατηρούσε τα πάντα με προσοχή, απομνημονεύοντας κάθε λεπτομέρεια. Είχε μάθει στους δρόμους ότι τίποτα δεν ήταν μόνιμο, ότι κάθε στιγμή άνεσης μπορούσε να αφαιρεθεί χωρίς προειδοποίηση. Έπρεπε να είναι προετοιμασμένος. Μετά το μπάνιο και ντυμένοι με καθαρά ρούχα που ήταν πολύ μεγάλα για τα αδύνατα σώματά τους, οι 3 τους οδηγήθηκαν στην αίθουσα φυσιοθεραπείας, όπου ο Ρόδων τους περίμενε ήδη. Ο επιχειρηματίας καθόταν στο αναπηρικό του καροτσάκι με μια κλειστή και απόμακρη έκφραση. Δίπλα του στεκόταν ένας ψηλός άντρας με λευκή ρόμπα που συστήθηκε ως γιατρός Φίλιππος, ο φυσιοθεραπευτής. «Λοιπόν, εσείς είστε οι θαυματοποιοί», είπε ο Ρόδων με χλευαστικό τόνο. «Ο γιατρός Φίλιππος εδώ δουλεύει μαζί μου εδώ και μήνες και δεν κατάφερε να με κάνει να νιώσω ούτε ένα δάχτυλο του ποδιού, αλλά ποιος ξέρει, ίσως εσείς, χωρίς καμία εκπαίδευση, καταφέρετε το αδύνατο». Ο σαρκασμός ήταν εμφανής, αλλά ο Λουκάς δεν πτωήθηκε. Πλησίασε και ρώτησε τον γιατρό με μια ευγένεια που εξέπληξε τους πάντες. «Κύριε, θα μπορούσατε να μας διδάξετε τι κάνετε? Θέλουμε να μάθουμε για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε». Ο γιατρός Φίλιππος κοίταξε τον Ρόδωνα που σήκωσε τους ώμους του και μετά τα αγόρια. Υπήρχε κάτι στην αποφασιστικότητα εκείνων των παιδικών ματιών που τον άγγιξε. «Εντάξει, θα σας δείξω τις βασικές ασκήσεις, αλλά να καταλάβετε ότι αυτό παίρνει χρόνο και μπορεί να μην λειτουργήσει». Κατά τη διάρκεια της επόμενης συνεδρίας, τα 3 αγόρια παρατήρησαν προσεκτικά κάθε κίνηση που έκανε ο φυσιοθεραπευτής. Ο Λουκάς έκανε συνεχώς ερωτήσεις, θέλοντας να καταλάβει το γιατί κάθε άσκησης.
Ο Ματθαίος, πιο σιωπηλός, παρατηρούσε τις λεπτές λεπτομέρειες, την πίεση που ασκούνταν, τη γωνία των κινήσεων. Ο Γαβριήλ απλώς κρατούσε το χέρι του Ρόδωνα με το μικρό του χέρι και προσευχόταν χαμηλόφωνα. Ο Ρόδων, αρχικά ενοχλημένος από την παρουσία των παιδιών, άρχισε να αποσπάται παρατηρώντας τα. Ήταν παράξενο να έχει αυτά τα μικρά και βρώμικα όντα, τώρα καθαρά αλλά ακόμα εύθραυστα, να του αφιερώνουν τόση προσοχή. Κανείς, ούτε η Ελένη, ούτε ο Λεωνίδας, ούτε οι υπάλληλοι του, δεν τον κοιτούσε με αυτόν τον τρόπο. Σαν να είχε πραγματικά σημασία, όχι για τα χρήματα ή την εξουσία, αλλά απλώς επειδή ήταν ένας άνθρωπος. Οι μέρες άρχισαν να ακολουθούν μια ρουτίνα. Το πρωί, ο γιατρός Φίλιππος ερχόταν για την επίσημη συνεδρία φυσιοθεραπείας. Τα αγόρια παρακολουθούσαν και μάθαιναν. Το απόγευμα, όταν ο επαγγελματίας έφευγε, ήταν η σειρά τους να προσπαθήσουν να αναπαράγουν τις ασκήσεις. Ο Λουκάς ανέλαβε την ηγεσία στις μαλάξεις και τις κινήσεις των ποδιών του Ρόδωνα. Είχε δυνατά χέρια για ένα 12χρονο αγόρι, χέρια ροζιασμένα από το κουβάλιμα βαρών και τις σκληρές δουλειές στους δρόμους. Ο Ματθαίος, ο μεσαίος, ανακάλυψε ότι είχε ένα φυσικό χάρισμα στη συζήτηση. Ενώ ο Λουκάς δούλευε, ο Ματθαίος καθόταν δίπλα στον Ρόδωνα και απλώς μιλούσε. Έλεγε ιστορίες από τον δρόμο, αλλά όχι λυπητερές ιστορίες. Μιλούσε για τους φίλους που έκαναν, τις μικρές περιπέτειες, τις στιγμές καλοσύνης που βρήκαν μέσα στο αστικό χάος. Μιλούσε για τη συγχώρεση, για τις δεύτερες ευκαιρίες, για το πώς οι άνθρωποι μπορούσαν να αλλάξουν. Στην αρχή, ο Ρόδων άκουγε με περιφρόνηση, κάνοντας σαρκαστικά σχόλια. Αλλά με τις μέρες συνειδητοποίησε ότι άκουγε πραγματικά, μερικές φορές κάνοντας ακόμη και ερωτήσεις. Ο Ματθαίος ήταν μόλις 10 ετών, αλλά μιλούσε με μια σοφία που φαινόταν να προέρχεται από πολλές ζωές. Ο Γαβριήλ, ο μικρότερος, ήταν διαφορετικός από τους άλλους δύο. Δεν προσπαθούσε να κάνει φυσιοθεραπεία και δεν ήταν μεγάλος συζητητής. Αλλά κάθε μέρα, χωρίς εξαίρεση, γονάτιζε δίπλα στην καρέκλα του Ρόδωνα και προσευχόταν. Προσευχόταν δυνατά, με την καθαρή παιδική του φωνή, ζητώντας από τον Θεό να κάνει ένα θαύμα, να επιστρέψει τις κινήσεις σε εκείνον τον άντρα που τους είχε δώσει καταφύγιο. Ο Ρόδων, που δεν ήταν ποτέ θρησκευόμενος, που είχε χτίσει την αυτοκρατορία του πιστεύοντας μόνο στη δύναμη της δικής του θέλησης, ένιωθε άβολα με εκείνες τις προσευχές. Αρκετές φορές είπε στο αγόρι να σταματήσει, αλλά ο Γαβριήλ συνέχιζε, ακλόνητος στην πίστη του. Μια εβδομάδα πέρασε, μετά 2. Η ρουτίνα εδραιώθηκε. Τα αγόρια βοηθούσαν επίσης στον κήπο, υπό την επίβλεψη του κυπουρού, ενός Ιάπωνα κυρίου ονόματι κύριος Τακέση, που εργαζόταν στην ιδιοκτησία εδώ και χρόνια. Μάθαιναν να κλαδεύουν, να φυτεύουν, να ποτίζουν. Η σωματική εργασία τους κρατούσε απασχολημένους και χρήσιμους και σιγά σιγά οι υπάλληλοι συνήθισαν την παρουσία τους. Η κυρία Σοφία ειδικά άρχισε να μαλακώνει. Έβλεπε πώς έτρωγαν τα αγόρια με μια πείνα που ξεπερνούσε το σωματικό, σαν να προσπαθούσαν να γεμίσουν χρόνια στέρησης. Άρχισε να ετοιμάζει επιπλέον μερίδες, να αφήνει κρυμμένα γλυκά στα δωμάτια τους, να ελέγχει αν ήταν ζεστά ντυμένα τις κρύες νύχτες. Η Ελένη παρατηρούσε τα πάντα από μακριά με ένα μείγμα περιέργειας και αντίστασης. Δεν πλησίαζε τα αγόρια, διατηρούσε την ευγενική αλλά ψυχρή της απόσταση. Αλλά μερικές φορές ο Ρόδων την έπιανε να παρατηρεί από το παράθυρο όταν τα αγόρια έπαιζαν στον κήπο και υπήρχε κάτι στο βλέμμα της που δεν μπορούσε να αποκρυπτογραφήσει πλήρως. Ήταν ένα απόγευμα Τρίτης, 3 εβδομάδες μετά την άφιξη των αγοριών, που ο Λεωνίδας Μονάκης εμφανίστηκε για την τακτική του επίσκεψη. Έφτασε με τον ιταλικό δερμάτινο χαρτοφύλακα, του γεμάτο έγγραφα και το επαγγελματικό του χαμόγελο τέλεια ρυθμισμένο. Αλλά βλέποντας τα 3 παιδιά στον κήπο, το χαμόγελό του κλονίστηκε. «Ρόδων, τι ιστορία είναι αυτή που φιλοξενείς παιδιά του δρόμου εδώ στο σπίτι?» ρώτησε ο Λεωνίδας όταν έμειναν μόνοι στο γραφείο. Ο Ρόδων εξήγησε σύντομα τη συμφωνία. Ο Λεωνίδας άκουγε με αυξανόμενη δυσπιστία και ο Ρόδων συνειδητοποίησε, με κάτι που έμοιαζε με γνήσια αποδοκιμασία, αναμεμειγμένη με ένα άλλο συναίσθημα που δεν κατάφερε να αναγνωρίσει. «Αυτό είναι τρέλα, Ρόδων. Δεν γνωρίζεις αυτά τα παιδιά.
Μπορεί να είναι επικίνδυνα, μπορεί να κλέψουν, μπορεί να φέρουν προβλήματα. Και αυτή η υπόσχεση υιοθεσίας, είσαι συναισθηματικά ευάλωτος, δεν θα έπρεπε να παίρνεις τέτοιες αποφάσεις. Ο Ρόδον ένιωσε μια ενόχληση να μεγαλώνει μέσα του. Από πότε ο Λεωνίδας νοιαζόταν τόσο για την προσωπική του ευημερία? Ήταν συνέτεροι, όχι στενοί φίλοι. Και υπήρχε κάτι στον τόνο του Λεωνίδα που ακουγόταν ψεύτικο, σαν να απήγγειλε ένα σενάριο. «Ξέρω τι κάνω», είπε ο Ρόδον ψυχρά. «Και αν αυτό σε ενοχλεί, πρόβλημά σου». Ο Λεωνίδας υποχώρησε, συνειδητοποιώντας ότι είχε πάει πολύ μακριά. «Συγγνώμη, απλώς ανησυχώ για σένα. Είμαστε συνεργάτες τόσο καιρό. Απλώς δεν θέλω να σε βλέπω να σε εκμεταλλεύονται». Πέρασαν τότε στις επιχειρήσεις. Ο Λεωνίδας έφερε διάφορα έγγραφα για υπογραφή, εξηγώντας γρήγορα το καθένα. Μεταβιβάσεις ιδιοκτησίας, νέα συμβόλαια, εξουσιοδότηση για πωλήσεις περιουσιακών στοιχείων. Ο Ρόδον υπέγραφε μηχανικά, εμπιστευόμενος τον συνέτερό του όπως έκανε πάντα. Αλλά για πρώτη φορά ένας μικρός σπόρος αμφιβολίας φυτεύτηκε στο μυαλό του. Μήπως υπέγραφε τα πάντα χωρίς να τα αμφισβητεί αρκετά? Αφού έφυγε ο Λεωνίδας, ο Ρόδον έμεινε μόνο στο γραφείο για πολλή ώρα. Κοίταξε γύρω του, τα διπλώματα στον τοίχο, τις φωτογραφίες από εγγένεια και βραβεία, τα σύμβολα της επιτυχημένης του ζωής. Όλα έμοιαζαν μακρινά τώρα, σαν να ανήκαν σε κάποιον άλλον σε μία άλλη ζωή. Ένα απαλό χτύπημα στην πόρτα τον έβγαλε από τις σκέψεις του. Ο Λουκάς μπήκε, διστακτικά. «Κύριε Ρόδον, είναι ώρα για την απογευματινή φυσιοθεραπεία. Μπορούμε να αρχίσουμε». Ο Ρόδον έγνεψε και ακολούθησε το αγόρι πίσω στην αίθουσα θεραπείας. Εκεί οι τρεις τους τον περίμεναν ήδη. Ο Λουκάς με τα δυνατά του χέρια έτοιμος να δουλέψει, ο Ματθαίος με τις ιστορίες του έτοιμος να αποσπάσει την προσοχή, ο Γαβριήλ με τις προσευχές του έτοιμος να ζητήσει. Ενώ ο Λουκάς του έκανε μασάζ στα πόδια, δουλεύοντας τους μύες με μια εντυπωσιακή αφοσίωση για κάποιον τόσο νέο, ο Ρόδον έπιασε τον εαυτό του να σκέφτεται πόσο παράξενη ήταν αυτή η κατάσταση. Τρία αγόρια που δεν είχαν τίποτα, που θα έπρεπε να επικεντρώνονται μόνο στην επιβίωση, αφιέρωναν ώρες κάθε μέρα προσπαθώντας να τον βοηθήσουν. Όχι από υποχρέωση, όχι από φόβο, αλλά επειδή πραγματικά ήθελαν να γίνει καλύτερα. «Κύριε Ρόδον», άρχισε ο Ματθαίος με την απαλή του φωνή, «μπορώ να ρωτήσω κάτι?» «Μπορείς. Πάντα έτσι ήσασταν. Δηλαδή, πάντα δουλεύατε πολύ και δεν είχατε χρόνο για άλλα πράγματα». Ο Ρόδον σκέφτηκε την ερώτηση. Προερχόμενη από έναν ενήλικα, θα ακουγόταν σαν κριτική ή αδιακρισία, αλλά προερχόμενη από εκείνο το 10χρονο αγόρι, ακουγόταν σαν γνήσια περιέργεια. «Πάντα δούλευα πολύ, ναι. Έχτισα όλα αυτά με τα ίδια μου τα χέρια. Δεν είχα χρόνο για αδυναμίες ή συναισθηματισμούς». «Και άξιζε τον κόπο?» ρώτησε ο Ματθαίος, με μια αθωότητα που αφοπλίζει κάθε άμυνα. Η ερώτηση έμεινε στον αέρα βαριά και άβολη. Ο Ρόδον δεν απάντησε. Δεν ήξερε πώς να απαντήσει. Άξιζε τον κόπο να χτίσεις μια αυτοκρατορία αν τώρα ήσουν μόνο σε ένα αναπηρικό καροτσάκι, χωρίς κανέναν να νοιάζεται πραγματικά για σένα, εκτός από παιδιά που γνώριζες μόλις 3 εβδομάδες. Ο Γαβριήλ, που ήταν γονατισμένος στη γωνία, όπως πάντα τελείωσε την προσευχή του και πλησίασε. Έβαλε το μικρό του χέρι πάνω στο χέρι του Ρόδωνα και είπε με απόλυτη πεποίθηση «Ο Θεός θα σας θεραπεύσει. Το ξέρω, αλλά πρέπει και εσείς να θεραπευτείτε από μέσα». «Τι εννοείς με αυτό, αγόρι?» Ο Γαβριήλ έγειρε το κεφάλι του σκεπτικός. «Η γιαγιά μου πριν πάει στον ουρανό μου έλεγε ότι μερικές φορές αρρωσταίνουμε εξωτερικά επειδή είμαστε άρρωστοι εσωτερικά. Ότι η θλίψη και ο θυμός μπορούν να κάνουν το σώμα βαρύ. Έλεγε ότι πρέπει να συγχωρούμε για να γίνουμε πάλι ελαφροί». Ο Ρόδον ένιωσε κάτι να σφίγγεται στο στήθος του. Να συγχωρέσει ποιον? Να συγχωρέσει τι? «Δεν ξέρω, εσείς ξέρετε. Αλλά νομίζω ότι υπάρχουν πολλά βαριά πράγματα μέσα σας. Φαίνεται στα μάτια σας». Η σοφία εκείνου του 8χρονου αγοριού ήταν ανησυχητική. Ο Ρόδον τράβηξε απότομα το χέρι του. «Αρκετά με τις φιλοσοφικές συζητήσεις. Συνεχίστε με τις ασκήσεις». Τα αγόρια υπάκουσαν, αλλά ο Ρόδον συνειδητοποίησε ότι τα λόγια του Γαβριήλ αντιχούσαν στο μυαλό του για το υπόλοιπο της ημέρας. Το βράδυ, κατά τη διάρκεια του δείπνου, συνέβη κάτι πρωτοφανές. Η Ελένη, που συνήθως έτρωγε σιωπηλά εις το δωμάτιό της, ρώτησε για τα αγόρια. «Συμπεριφέρονται καλά?» Ο Ρόδον
Έκπληκτος από την ερώτηση, απάντησε «Ναι, δουλεύουν σκληρά, κάνουν αυτό που υποσχέθηκαν». «Και πιστεύεις πραγματικά ότι μπορούν να σε βοηθήσουν?» Η φωνή της είχε κάτι διαφορετικό, ίσως στην αρχή μιας γνήσιας περιέργειας. «Δεν ξέρω. Πιθανώς όχι. Αλλά τουλάχιστον προσπαθούν». Ο Ρόδον έκανε μια παύση και μετά πρόσθεσε κάτι που τον εξέπληξε λέγοντάς το «Είναι περισσότερο από ό,τι κάνουν οι περισσότεροι άνθρωποι». Η Ελένη τον κοίταξε για πολλή ώρα και σε εκείνο το βλέμμα υπήρχε μια αναγνώριση μιας κοινής αλήθειας. Και οι δύο ήξεραν ότι μιλούσε και για εκείνη, για το χάσμα μεταξύ τους, για τη μοναξιά που μοιράζονταν παρόλο που βρίσκονταν κάτω από την ίδια στέγη. «Ίσως θα έπρεπε να τους γνωρίσω καλύτερα», είπε η Ελένη απαλά περισσότερο στον εαυτό της παρά σε εκείνον. «Κάνε ό,τι θέλεις», απάντησε ο Ρόδον στρέφοντας την προσοχή του στο φαγητό. Αλλά μέσα του κάτι είχε κινηθεί. Μια μικρή πόρτα, κλειστή για τόσο καιρό, είχε ανοίξει μια χαραμάδα. Οι μέρες συνέχισαν να περνούν. Οι συνεδρίες φυσιοθεραπείας έγιναν φυσικό μέρος της ρουτίνας. Ο Λουκάς ανέπτυσε τις τεχνικές του, παρακολουθώντας βίντεο στο παλιό κινητό που του δάνεισε η κυρία Σοφία, αναζητώντας πληροφορίες για την αποκατάσταση του νοτιαίου μυελού. Ο Ματθαίος συνέχιζε τις συζητήσεις του, αλλά τώρα ο Ρόδον συμμετείχε περισσότερο, μερικές φορές λέγοντας ακόμη και ιστορίες από τη δική του παιδική ηλικία, πράγματα που δεν είχε σκεφτεί εδώ και δεκαετίες. Ο Γαβριήλ διατηρούσε τις καθημερινές του προσευχές, αλλά τώρα ο Ρόδον δεν του έλεγε πια να σταματήσει. Απλώς άφηνε το αγόρι να κάνει το τελετουργικό του και παραδόξως, εκείνες οι στιγμές προσευχής άρχισαν να φέρνουν μια κάποια ειρήνη στο δωμάτιο. Ήταν μια Πέμπτη, ακριβώς ένα μήνα μετά την άφιξη των αγοριών, που η Ελένη εμφανίστηκε στην αίθουσα φυσιοθεραπείας. Οι 4 σταμάτησαν και την κοίταξαν έκπληκτοι. «Μπορώ να παρακολουθήσω?» ρώτησε, η φωνή της αβέβαιη. «Μπορείς», απάντησε ο Ρόδον εξίσου αβέβαιος για το τι σήμαινε αυτό. Η Ελένη τράβηξε μια καρέκλα και κάθισε. Παρακολούθησε σιωπηλά καθώς ο Λουκάς δούλευε με τα πόδια του Ρόδωνα. Παρακολούθησε τον Ματθαίο να μιλά για ελπίδα και νέα ξεκινήματα. Παρακολούθησε τον Γαβριήλ να προσεύχεται με την ακλόνητη πίστη του. Όταν τελείωσαν, πλησίασε τα αγόρια. Ο Λουκάς σηκώθηκε λίγο φοβισμένος από την παρουσία εκείνης της κομψής γυναίκας. «Είστε πολύ αφοσιωμένοι», είπε απαλά. «Πώς μάθατε να το κάνετε αυτό?» Ο Λουκάς εξήγησε για τις παρατηρήσεις, τα βίντεο, τη δοκιμή και το λάθος. Ο Ματθαίος μίλησε για τη σημασία της διατήρησης μιας θετικής νοοτροπίας. Ο Γαβριήλ απλώς έδειξε τον σταυρό του και είπε ότι ο Θεός τους καθοδηγούσε. Κάτι στο πρόσωπο της Ελένης άλλαξε. Γονάτισε για να φτάσει στο ύψος του Γαβριήλ και ρώτησε «Πιστεύεις πραγματικά ότι θα λειτουργήσει?» «Το πιστεύω, κυρία. Ο Θεός κάνει θαύματα. Απλώς πρέπει να έχουμε πίστη και να δουλεύουμε μαζί Του». Απροσδόκητα δάκρυα γέμισαν τα μάτια της Ελένης. Άγγιξε απαλά το πρόσωπο του αγοριού και ψιθύρισε «Μακάρι να είχα τέτοια πίστη». Από εκείνη τη μέρα η Ελένη άρχισε να εμφανίζεται περισσότερο, πρώτα μόνο για να παρατηρεί, μετά για να συζητά με τα αγόρια. Ανακάλυψε ότι στον Ματθαίο άρεσε να ζωγραφίζει και έφερε υλικά τέχνης που είχε φυλαγμένα. Ανακάλυψε ότι ο Γαβριήλ λάτρευε τις βιβλικές ιστορίες και άρχισε να του τις διαβάζει το βράδυ. Ανακάλυψε ότι ο Λουκάς ονειρευόταν να μάθει να διαβάζει καλύτερα και προσφέρθηκε να τον διδάξει. Το σπίτι άρχισε να αλλάζει. Το ψυχρό και άδειο περιβάλλον γέμισε σιγά σιγά με παιδικές φωνές, γέλια, μικρές στιγμές σύνδεσης. Οι υπάλληλοι παρατήρησαν τη διαφορά. Η κυρία Σοφία σχολίασε στον κύριο Τακέση ότι η έπαυλη φαινόταν πιο ζωντανή από ό,τι σε όλα τα χρόνια που εργαζόταν εκεί. Ο Ρόδον ένιωθε επίσης την αλλαγή, αν και δίσταζε να το παραδεχτεί. Οι συζητήσεις με τον Ματθαίο τον έκαναν να σκέφτεται τις επιλογές της ζωής του. Οι μαλάξεις του Λουκά που γίνονταν με τόση φροντίδα έδειχναν μια μορφή αφοσίωσης που σπάνια είχε συναντήσει στον εταιρικό κόσμο. Οι προσευχές του Γαβριήλ, αρχικά ενοχλητικές, είχαν γίνει παράξενα παρηγορητικές. Αλλά ήταν ο Λεωνίδας που παρατήρησε πρώτος την πραγματική αλλαγή στον Ρόδωνα. Σε μια από τις επισκέψεις του, περίπου 6 εβδομάδες μετά την άφιξη των αγοριών, έφερε σημαντικά έγγραφα για υπογραφή, συμβόλαια συγχώνευσης με άλλη εταιρεία, σημαντικές μεταβιβάσεις περιουσιακών στοιχείων.
Ο Ρόδον για πρώτη φορά διάβασε τα πάντα με προσοχή πριν υπογράψει. Έκανε ερωτήσεις, αμφισβήτησε λεπτομέρειες. Ο Λεωνίδας, συνηθισμένος στην αυτόματη συμφωνία των τελευταίων μηνών, έγινε ορατά άβολος. «Υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τα έγγραφα?» ρώτησε ο Λεωνίδας, προσπαθώντας να διατηρήσει έναν ανέμελο τόνο. «Απλώς θέλω να καταλάβω τα πάντα σωστά. Άλλωστε, είναι σημαντικές αποφάσεις». Ο Λεωνίδας ανάγκασε ένα χαμόγελο. Φυσικά, απλώς πάντα με εμπιστευόσουν πριν. Και συνεχίζω να σε εμπιστεύομαι, αλλά δεν βλάπτει να ελέγξω, έτσι δεν είναι?» Κάτι πέρασε από το πρόσωπο του Λεωνίδα, μια αστραπή ενόχλησης, γρήγορα καμουφλαρισμένη. «Φυσικά και όχι. Νιώσε ελεύθερος να τα ελέγξεις όλα». Αφού έφυγε ο Λεωνίδας, ο Ρόδον έμεινε να κοιτάζει τα έγγραφα. Κάτι δεν πήγαινε καλά, αλλά δεν μπορούσε να προσδιορίσει τι ακριβώς. Ήταν απλώς μια αίσθηση, ένα ένστικτο που άρχιζε να ξυπνά μετά από μήνες συναισθηματικής νάρκης. Ο Λουκάς μπήκε στο δωμάτιο εκείνη τη στιγμή, φέρνοντας ένα ποτήρι φρέσκο χυμό που είχε ετοιμάσει η κυρία Σοφία. «Κύριε Ρόδον, εκείνος ο άντρας που ήρθε σήμερα είναι φίλος σας». «Είναι ο συνέτερός μου. Γιατί?» Ο Λουκάς δίστασε, δαγκώνοντας το χείλος του. «Είναι που σας κοιτάζει με έναν περίεργο τρόπο, όπως μας κοιτούσαν οι άνθρωποι στον δρόμο όταν ήθελαν να μας κλέψουν, αλλά προσποιούνταν τους καλούς». Ο Ρόδον έμεινε έκπληκτος από την παρατήρηση. Τα παιδιά του δρόμου ανέπτυσαν ένα οξύ ένστικτο για τον εντοπισμό του κινδύνου και ο Λουκάς είχε επιβιώσει 12 χρόνια σε εκείνον τον κόσμο. Ίσως το ένστικτό του να έπιανε κάτι που ο Ρόδον στην ευπάθειά του δεν έβλεπε. «Θα προσέχω», είπε ο Ρόδον, και για πρώτη φορά εδώ και μήνες ένιωσε μια αστραπή του παλιού του εαυτού, του υπολογιστικού επιχειρηματία, του άντρα που δεν άφηνε να τον ξεγελάσουν εύκολα. Εκείνο το βράδυ, για πρώτη φορά από το ατύχημα, ο Ρόδον και η Ελένη δείπνησαν μαζί και συζήτησαν πραγματικά. Μίλησαν για τα αγόρια, για το πώς είχαν αλλάξει τη δυναμική του σπιτιού. Η Ελένη ομολόγησε ότι δεν είχε νιώσει ποτέ τόσο ζωντανή, τόσο απαραίτητη. «Πάντα ήθελα να γίνω μητέρα», είπε χαμηλόφωνα. «Αλλά ήσουν πάντα τόσο απασχολημένος και μετά φαινόταν πολύ αργά και τότε απλώς εγκαταλείψαμε την ιδέα χωρίς ποτέ να το συζητήσουμε πραγματικά». Ο Ρόδον την άκουσε πραγματικά και για πρώτη φορά κατάλαβε το κενό που κουβαλούσε. «Λυπάμαι», είπε, και τα λόγια βγήκαν ειλικρινοί. «Λυπάμαι που δεν έδωσα προσοχή, που δεν σε είδα». Η Ελένη σκούπισε ένα δάκρυ και χαμογέλασε. «Ίσως δεν είναι πολύ αργά, για τίποτα». Εκείνη η νύχτα σημάδεψε μια λεπτή αλλά βαθιά αλλαγή. Το ζευγάρι που είχε ζήσει σαν ξένοι για χρόνια άρχισε να βρίσκει έναν δρόμο επιστροφής ο ένας στον άλλον, καθοδηγούμενοι από 3 παιδιά που είχαν έρθει στη ζωή τους μέσα από μια τρύπα στον τοίχο. Και ενώ συνέβαιναν αυτά στις σκιές, ο Λεωνίδας Μονάκης σχεδίαζε τα επόμενα βήματά του. Είχε παρατηρήσει την αλλαγή στον Ρόδωνα, τη νέα επαγρύπνηση, το ξύπνημα της παλιάς του οξυδέρκειας. Και αυτό ήταν πρόβλημα. Ένα μεγάλο πρόβλημα που έπρεπε να λυθεί γρήγορα. Ο αθηναϊκός χειμώνας έφτασε με τα κρύα του πρωινά και τον γκρίζο ουρανό. 2 μήνες είχαν περάσει από την άφιξη των αγοριών και η έπαυλη στην Κηφισιά είχε μια εντελώς διαφορετική ατμόσφαιρα. Οι διάδρομοι που παλαιότερα αντιχούσαν μόνο τα βιαστικά βήματα των υπαλλήλων τώρα μετέφεραν παιδικά γέλια, ζωηρές συζητήσεις και ακόμη και περιστασιακή μουσική όταν η Ελένη έπαιζε πιάνο για τα αγόρια. Ο Λουκάς είχε γίνει ένας αφοσιωμένος μαθητής. Κάθε πρωί, πριν από τις συνεδρίες φυσιοθεραπείας, η Ελένη τον δίδασκε. Ελληνικά, μαθηματικά, ιστορία. Το αγόρι απορροφούσε τη γνώση σαν ένα στεγνός φουγγάρι που επιτέλους βρίσκει νερό. Ανακάλυψε ότι λάτρευε τους αριθμούς, ότι είχε ευκολία στην επίλυση σύνθετων προβλημάτων. Η Ελένη σχολίασε στον Ρόδωνα ότι το αγόρι είχε δυνατότητες να φτάσει μακριά, ίσως ακόμη και στη μηχανική, αν είχε τις κατάλληλες ευκαιρίες. Ο Ματθαίος αποκάλυψε ένα εκπληκτικό ταλέντο στις τέχνες. Τα σχέδιά του άρχισαν απλά αλλά γρήγορα εξελίχθηκαν σε εντυπωσιακά σκίτσα. Η Ελένη μετέτρεψε ένα μικρό ατελιέ στο πίσω μέρος του σπιτιού, που παλαιότερα μάζευε άχρηστα αντικείμενα, σε έναν χώρο δημιουργίας για εκείνον. Έφερε χρώματα, καμβάδες, βιβλία τέχνης. Το αγόρι περνούσε ώρες εκεί, δημιουργώντας έργα που εξέφραζαν τόσο τον πόνο του παρελθόντος του, όσο και την ελπίδα του παρόντος του.
Ο Γαβριήλ, ο μικρότερος, συνέχιζε με την ακλόνητη πίστη του. Η Ελένη τον έγραψε στο κατηχητικό της εκκλησίας της γειτονιάς, συνοδεύοντας τον προσωπικά κάθε Κυριακή. Ο ιερέας, μαθαίνοντας την ιστορία του αγοριού, συγκινήθηκε βαθιά. Ο Γαβριήλ είχε μια πνευματική αγνότητα που συγκινούσε όλους όσους τον γνώριζαν. Οι καθημερινές του προσευχές για τον Ρόδωνα έγιναν ένα ιερό τελετουργικό στο σπίτι. Ο Ρόδων παρατηρούσε όλα αυτά από το αναπηρικό του καροτσάκι με ανάμεικτα συναισθήματα. Από τη μία πλευρά δεν ένιωθε ακόμα σημαντική πρόοδο στα πόδια του. Υπήρχαν μέρες που ορκιζόταν ότι ένιωθε ένα ελαφρύ μυρμήγκιασμα, αλλά οι γιατροί παρέμεναν σκεπτικοί, λέγοντας ότι ήταν απλώς ελπίδες που προβάλλονταν από τον εγκέφαλο. Από την άλλη πλευρά, κάτι άλλαζε σίγουρα μέσα του. Η πικρία άρχιζε να δίνει τη θέση της σε μια παράξενη και άβολη τρυφερότητα. Οι συνεδρίες φυσιοθεραπείας συνεχίζονταν θρησκευτικά. Ο Λουκάς εφάρμοζε τις τεχνικές με αυξανόμενη δεξιοτεχνία. Ο γιατρός Φίλιππος, στις εβδομαδιαίες του επισκέψεις, παραδέχτηκε ότι ήταν εντυπωσιασμένος με την αφοσίωση του αγοριού. Μερικές φορές άφηνε υλικό μελέτης για να διαβάσει ο Λουκάς, εξηγήσεις για την ανατομία και την νευρολογία, και το αγόρι τα καταβρόχθιζε όλα. Ήταν μια συννεφιασμένη Τρίτη του Ιουλίου που ο Λεωνίδας Μονάκης εμφανίστηκε με μια πρόταση που θα άλλαζε τα πάντα. Έφτασε το μεσημέρι, χωρίς προειδοποίηση, κάτι που ήταν ασυνήθιστο. Συνήθως τηλεφωνούσε πριν. Ο Ρόδων ήταν στη βιβλιοθήκη με την Ελένη και τα αγόρια όταν μπήκε ο Λεωνίδας. «Ρόδων, πρέπει να μιλήσουμε. Είναι επίγον», είπε ρίχνοντας ένα καχύποπτο βλέμμα στα παιδιά. «Μπορείς να μιλήσεις εδώ». Ο Λεωνίδας δίστασε, εμφανώς άβολος. «Είναι για τις επιχειρήσεις, εμπιστευτικά θέματα». Ο Ρόδων αναστέναξε και ζήτησε από την Ελένη να πάει τα αγόρια στον κήπο. Όταν έμειναν μόνοι, ο Λεωνίδας άρχισε να εκθέτει μια σύνθετη πρόταση, μια συγχώνευση με μια διεθνή εταιρεία που θα απαιτούσε μια πλήρη αναδιάρθρωση των περιουσιακών στοιχείων της εταιρείας. Μεταβιβάσεις ιδιοκτησίας, ρευστοποίηση ορισμένων επενδύσεων, ενοποίηση άλλων. «Αυτό θα ενισχύσει τη θέση μας στην αγορά εκθετικά», με εξηγούσε ο Λεωνίδας, απλώνοντας έγγραφα στο τραπέζι. «Αλλά πρέπει να γίνει γρήγορα. Το παράθυρο ευκαιρίας είναι μικρό». Ο Ρόδων διάβασε τα έγγραφα με διπλή προσοχή. Υπήρχε κάτι εκεί που δεν τέριαζε απόλυτα, αλλά ήταν λεπτό, κρυμμένο μέσα σε νομική ορολογία και αριθμούς. «Χρειάζομαι χρόνο για να τα αναλύσω όλα αυτά με ηρεμία». Ο Λεωνίδας ανάγκασε ένα χαμόγελο. «Φυσικά, αλλά δεν έχουμε πολύ χρόνο. Η πρόταση λήγει σε 48 ώρες. Τότε θα τα αναλύσω τις επόμενες 48 ώρες». Η ένταση στον αέρα ήταν αισθητή. Ο Λεωνίδας μάζεψε τα έγγραφα, εμφανώς δυσαρεστημένος. Ενώ ετοιμαζόταν να φύγει, τα μάτια του έπεσαν σε ένα παλιό ρολόι πάνω από το τζάκι της βιβλιοθήκης. Ήταν ένα πολύτιμο κομμάτι, ένα Πατέκ Φιλίπε, που ο Ρόδων είχε αγοράσει σε μια δημοπρασία χρόνια πριν. Άξιζε εύκολα 200.000 ευρώ. «Όμορφο ρολόι», σχολίασε ο Λεωνίδας ανέμελα. «Ήταν μία από τις πρώτες μου μεγάλες πολυτέλειες», απάντησε ο Ρόδων χωρίς να δώσει πολύ προσοχή. Ο Λεωνίδας έφυγε αμέσως μετά, αλλά ο Ρόδων παρατήρησε κάτι παράξενο. Ο συνέτερός του φαινόταν ταραγμένος, ανήσυχος, με έναν τρόπο που δεν ήταν χαρακτηριστικός του, και εκείνο το βλέμμα στο ρολόι ήταν πολύ έντονο για να είναι απλώς περιστασιακός θαυμασμός. Εκείνο το βράδυ, ο Ρόδων ζήτησε από την Ελένη να ελέγξει τα έγγραφα μαζί του. Είχε πτυχίο στη διοίκηση επιχειρήσεων, αν και δεν είχε εργαστεί ποτέ επίσημα. Μαζί πέρασαν ώρες αναλύοντας κάθε ρήτρα, κάθε προτινόμενη μεταβίβαση, και άρχισαν να βρίσκουν ασυνέπειες. «Ρόδων, κοίτα αυτό εδώ», έδειξε η Ελένη ένα συγκεκριμένο τμήμα. «Αυτή η μεταβίβαση περιουσιακών στοιχείων είναι δομημένη με τέτοιο τρόπο που χάνει τον πλειοψηφικό έλεγχο. Αν αυτό εγκριθεί, ο Λεωνίδας αποκτά την εξουσία λήψης αποφάσεων για τα πάντα». Ο Ρόδων ένιωσε το αίμα του να παγώνει. Πώς δεν το είχε δει αυτό πριν? Επειδή είχε εμπιστευτεί τυφλά, επειδή ήταν ευάλωτος, επειδή ο Λεωνίδας είχε εκμεταλλευτεί την κατάστασή του. «Πρέπει να ελέγξω τα έγγραφα που υπέγραψα τους τελευταίους μήνες», είπε ο Ρόδων, νιώθοντας μια αυξανόμενη οργή. «Θέλω όλα τα συμβόλαια, όλες τις μεταβιβάσεις». Η Ελένη πήγε να φέρει τους φακέλους αρχιοθέτησης.
Πέρασαν ολόκληρη τη νύχτα ελέγχοντας. Και αυτό που ανακάλυψαν ήταν σοκαριστικό. Ο Λεωνίδας είχε δομήσει μια σειρά συναλλαγών που σταδιακά μετέφεραν τον έλεγχο και τις ιδιοκτησίες. Δεν ήταν προφανές σε κάθε μεμονωμένο έγγραφο, αλλά ειδωμένο στο σύνολό του ήταν μια συστηματική κατάληψη της εξουσίας. Ο Ρόδον ένιωσε ένα μείγμα οργής και προδοσίας. Ο Λεωνίδας, ο συνέτερός του εδώ και 10 χρόνια, ο άντρας που εμπιστευόταν σαν αδελφό, του έκλεβε την αυτοκρατορία ενώ ήταν παγιδευμένος σε ένα αναπηρικό καροτσάκι. Αλλά χρειάζονταν ακόμα πιο συγκεκριμένες αποδείξεις. Ο Ρόδον αποφάσισε να παίξει ένα επικίνδυνο παιχνίδι. Θα προσποιούνταν ότι δεν είχε ανακαλύψει τίποτα και θα υπέγραφε τα έγγραφα. Αλλά πρώτα θα εξασφάλιζε ότι όλες οι αποδείξεις ήταν τεκμηριωμένες και προστατευμένες. Θα καλούσε τους προσωπικούς του δικηγόρους, εκείνους που δεν είχαν καμία σχέση με τον Λεωνίδα. Την επόμενη μέρα, Τετάρτη, ο Λεωνίδας επέστρεψε ανυπόμονος για τα υπογεγραμμένα έγγραφα. Ο Ρόδον είπε ότι χρειαζόταν άλλη μια μέρα. Η απογοήτευση στο πρόσωπο του Λεωνίδα ήταν εμφανής, αλλά συμφώνησε. Έφυγε από την έπαυλη βιαστικά, χωρίς τις συνηθισμένες του ευγένειες. Ήταν την ίδια εκείνη μέρα, εκείνο το μοιραίο απόγευμα, που η κατάσταση εξεράγει με έναν τρόπο που κανείς δεν περίμενε. Ο Λουκάς ήταν στον κήπο με τον Ματθαίο και τον Γαβριήλ, βοηθώντας τον κύριο Τακέση με το κλάδεμα των τριανταφυλλιών, όταν ο Λεωνίδας επέστρεψε απροσδόκητα. Είπε στην κυρία Σοφία ότι είχε ξεχάσει ένα σημαντικό έγγραφο και έπρεπε να μπει γρήγορα στη βιβλιοθήκη. Η οικονόμος, χωρίς να υποψιαστεί τίποτα, τον άφησε να περάσει. Ο Λεωνίδας πήγε κατευθείαν στη βιβλιοθήκη, αλλά όχι για να πάρει έγγραφα. Με γρήγορες και ακριβείς κινήσεις πήρε το ρολόι Πατέκ Φιλίπε από τον τζάκι και σε μια κίνηση που θα ήταν η καταστροφή του, περπάτησε προς τον κήπο όπου βρισκόταν ο Λουκάς. «Αγόρι, έλα εδώ μια στιγμή», κάλεσε ο Λεωνίδας με ένα ψεύτικο χαμόγελο. Ο Λουκάς, πάντα ευγενικός, πλησίασε. Ο Λεωνίδας, προσποιούμενος ότι διόρθωνε κάτι στο πουκάμισο του αγοριού, γλίστρισε το ρολόι στην τσέπη του φαρδιού μπουφάν που φορούσε ο Λουκάς. Το αγόρι, αποσπασμένο συζητώντας με τον Γαβριήλ, δεν το κατάλαβε. Ο Λεωνίδας τότε επέστρεψε μέσα στο σπίτι και πήγε κατευθείαν στο γραφείο όπου εργαζόταν ο Ρόδον. Μπήκε χωρίς να χτυπήσει, με μια θεατρική έκφραση σοκ. «Ρόδον, λυπάμαι που πρέπει να σου το πω αυτό, αλλά μόλις είδα ένα από τα αγόρια να βγαίνει από τη βιβλιοθήκη με κάτι στα χέρια του. Νομίζω ότι θα έπρεπε να ελέγξεις αν είναι όλα στη θέση τους». Η καρδιά του Ρόδωνα σφίχτηκε. Όχι, τα αγόρια δεν θα το έκαναν αυτό. Αλλά ένα μέρος του, το κοινικό μέρος που είχε ζήσει τόσα χρόνια στον σκληρό κόσμο των επιχειρήσεων, ψιθύρισε αμφιβολίες. Μήπως ήταν αφελής, μήπως ο Λεωνίδας είχε δίκιο από την αρχή. «Πάμε να ελέγξουμε», είπε ο Ρόδον, η φωνή του τεταμένη. Κάλεσαν όλους στο σαλόνι, η κυρία Σοφία, ο κύριος Τακέση, η Ελένη και τα 3 αγόρια. Ο Λεωνίδας εξήγησε ότι το ρολόι της βιβλιοθήκης είχε εξαφανιστεί και ότι έπρεπε να κάνουν έναν έλεγχο. Ο Λουκάς μπερδεύτηκε. «Ρολόι, δεν πήρα κανένα ρολόι». Ο Λεωνίδας αναστέναξε με ψεύτικη λύπη. «Κανείς δεν κατηγορεί κανέναν ακόμα, αλλά θα ήταν καλό αν όλοι άδειαζαν τις τσέπες τους, απλώς για να είμαστε σίγουροι». Οι υπάλληλοι το έκαναν πρώτοι, προφανώς χωρίς τίποτα. Η Ελένη κοιτούσε τα πάντα τρομοκρατημένη, προβλέποντας ήδη πού θα κατέληγε αυτό. Τα αγόρια άρχισαν να αδειάζουν τις τσέπες τους. Ο Ματθαίος είχε μόνο μερικά χρωματιστά μολύβια. Ο Γαβριήλ είχε τον σταυρό του και ένα εικονάκι. Και ο Λουκάς, όταν έβαλε το χέρι του στη βαθιά τσέπη του μπουφάν, ένιωσε κάτι κρύο και βαρύ. Το έβγαλε χωρίς να καταλαβαίνει. Ήταν το ρολόι. Το καταραμένο ρολόι που δεν είχε δει ποτέ στη ζωή του ήταν εκεί, στην τσέπη του. Η σιωπή στο δωμάτιο ήταν εκκοφαντική. Ο Λεωνίδας έκανε μια έκφραση ψεύτικης συμπόνιας. «Λουκά, γιατί το έκανες αυτό, μετά από όλα όσα έκανε ο Ρόδον για εσάς?» «Δεν έκανα τίποτα», φώναξε ο Λουκάς, δάκρυα να αρχίζουν να κυλούν στο πρόσωπό του. «Δεν ξέρω πώς βρέθηκε αυτό στην τσέπη μου. Ορκίζομαι, κύριε Ρόδον, δεν θα σας έκλεβα ποτέ, ποτέ». Ο Ματθαίος και ο Γαβριήλ έτρεξαν στον μεγαλύτερο αδελφό τους και οι 3 τους τώρα να κλαίνε. «Κύριε Ρόδον, ο Λουκάς δεν κλέβει. Μας προσέχει, είναι καλός», παρακαλούσε ο Ματθαίος. Ο Ρόδον κοίταξε τα 3 αγόρια, μετά το ρολόι,
μετά τον Λεωνίδα. Κάτι δεν πήγαινε καλά. Ο Λουκάς δεν είχε ύφος ενόχου, είχε ύφος κάποιου γνήσια σοκαρισμένου και προδομένου. Και ο Λεωνίδας προσπαθούσε να φανεί λυπημένος, αλλά υπήρχε μια λάμψη στα μάτια του, μια κακοκριμμένη ικανοποίηση. Ήταν η Ελένη που είχε τη σωτήρια ιδέα. «Ρόδον, έχεις κάμερες ασφαλείας σε όλο το σπίτι. Ας δούμε τις καταγραφές». Ο Λεωνίδας χλώμιασε ορατά. «Δεν νομίζω ότι είναι απαραίτητο. Το αγόρι προφανώς». «Θα δούμε τις καταγραφές», διέκοψε ο Ρόδον, η φωνή του ψυχρή σαν ατσάλι. Τώρα, η κυρία Σοφία πήγε να φέρει το λάπτοπ που ήταν συνδεδεμένο με το σύστημα ασφαλείας. Ο Ρόδον, με χέρια που έτρεμαν από συγκρατημένη οργή, άρχισε να ελέγχει τα πλάνα. Γύρισε πίσω στη στιγμή που ο Λεωνίδας μπήκε στη βιβλιοθήκη. Η κάμερα έδειξε τα πάντα με τέλεια καθαρότητα. Τον Λεωνίδα να παίρνει το ρολόι. Τον Λεωνίδα να πλησιάζει τον Λουκά στον κήπο. Τον Λεωνίδα να βάζει το αντικείμενο στην τσέπη του αγοριού. Η σιωπή στο δωμάτιο τώρα ήταν διαφορετική. Ήταν η σιωπή πριν την καταιγίδα. Ο Λεωνίδας προσπάθησε να γελάσει νευρικά. «Αυτό είναι μία παρεξήγηση. Εγώ απλώς φύτευες αποδείξεις για να ενοχοποιήσεις ένα παιδί», είπε ο Ρόδον, και η φωνή του ήταν φορτισμένη με μια οργή που δεν ένιωθε εδώ και μήνες. «Εσύ, ο συνεταιρός μου εδώ και 10 χρόνια, προσπάθησες να καταστρέψεις τη ζωή ενός 12χρονου αγοριού για ποιο λόγο? Για να με πείσεις να τους διώξω. Γιατί, Λεωνίδα? Γιατί φοβάσαι τόσο αυτά τα παιδιά?» Ο Λεωνίδας συνειδητοποίησε ότι ήταν στριμωγμένος. Η μάσκα της φιλίας έπεσε επιτέλους, αποκαλύπτοντας το υπολογιστικό πρόσωπο από πίσω. «Γιατί σε ξυπνάνε, Ρόδον? Ήσουν τέλειος όπως ήσουν, καταθλιπτικός, ευάλωτος, υπογράφοντας ό,τι έβαζα μπροστά σου. Αλλά αυτά τα παιδιά σε κάνουν να γίνεσαι πάλι αυτός που ήσουν και δεν μπορώ να το επιτρέψω αυτό». «Γιατί?» ρώτησε ο Ρόδον, αν και ήξερε ήδη την απάντηση. «Επειδή απέχω μήνες από τον πλήρη έλεγχο της εταιρείας», ομολόγησε ο Λεωνίδας, τώρα χωρίς τίποτα πια να χάσει. «Λίγα ακόμα υπογεγραμμένα έγγραφα και όλα θα ήταν δικά μου. Εσύ θα ήσουν νομικά έξω και εγώ θα ήμουν ο μοναδικός ιδιοκτήτης όλων όσων χτίσαμε». «Πού έχτισες εσύ?» διόρθωσε με ένα πικρό χαμόγελο. Η Ελένη ήταν σοκαρισμένη. Ο Ρόδον ένιωσε την προδοσία σαν μια φυσική μαχαιριά στο στήθος. 10 χρόνια. 10 χρόνια συνεταιρισμού, εμπιστοσύνης και όλα ήταν ψέματα. «Φύγε από το σπίτι μου», είπε ο Ρόδον ήρεμα. «Αύριο οι δικηγόροι μου θα ελέγχουν κάθε έγγραφο που με έκανες να υπογράψω. Κάθε μεταβίβαση, κάθε συμβόλαιο. Και θα τα ανατρέψω όλα. Και μετά θα σε μηνύσω για απάτη, για απόπειρα κλοπής, για ό,τι μπορώ». Ο Λεωνίδας γέλασε, ένας ήχος χωρίς χιούμορ. «Δεν έχεις αποδείξεις για τίποτα εκτός από το σημερινό περιστατικό. Τα έγγραφα είναι νόμιμα. Υπέγραψες τα πάντα με τη θέλησή σου». «Τότε θα το δούμε αυτό στη δικαιοσύνη», απάντησε ο Ρόδον. «Τώρα φύγε πριν καλέσω την αστυνομία». Ο Λεωνίδας έριξε ένα τελευταίο βλέμμα μίσους στα 3 αγόρια που είχαν καταστρέψει τα σχέδιά του και έφυγε χτυπώντας την πόρτα. Μόλις έφυγε, ο Ρόδον γύρισε στον Λουκά που ακόμα έτρεμε και έκλαιγε. Το αγόρι περίμενε το χειρότερο, περίμενε να τον διώξουν, να τον κατηγορήσουν με κάποιο τρόπο, αλλά ο Ρόδον άνοιξε τα χέρια του. «Έλα εδώ, αγόρι». Ο Λουκάς δίστασε και μετά έτρεξε και έπεσε στην αγκαλιά του Ρόδωνα. «Ορκίζομαι ότι δεν έκανα τίποτα. Δεν θα σας το έκανα ποτέ αυτό». «Το ξέρω. Το ξέρω, Λουκά. Και συγγνώμη που για ένα δευτερόλεπτο αμφέβαλα». Ο Ματθαίος και ο Γαβριήλ μπήκαν στην αγκαλιά. Οι 4 έμειναν έτσι για πολλά λεπτά, μια συλλογική αγκαλιά που σήμαινε πολύ περισσότερα από συγχώρεση. Ήταν αποδοχή, ήταν οικογένεια. Η Ελένη παρατηρούσε με δάκρυα στα μάτια. Η κυρία Σοφία σκούπιζε το πρόσωπό της με την ποδιά της. Ακόμα και ο κύριος Τακέση, πάντα διακριτικός, είχε υγρά μάτια. Εκείνη η νύχτα ήταν νύχτα αποκαλύψεων. Ο Ρόδον είπε στα αγόρια για τον Λεωνίδα, για τα έγγραφα, για το πώς ήταν οι πραγματικοί σωτήρες, όχι μόνο των ποδιών του, αλλά ολόκληρης της περιουσίας του. Αν δεν ήταν αυτοί, αν δεν είχαν ξυπνήσει την προσοχή και τη φροντίδα του, θα είχε χάσει τα πάντα χωρίς καν να το καταλάβει. Οι επόμενες μέρες ήταν έντονες. Οι δικηγόροι του Ρόδωνα εργάστηκαν ακούραστα. Ανακάλυψαν ότι ο Λεωνίδας είχε υπεξαιρέσει κεφάλαια.
Είχε δημιουργήσει εταιρείες φαντάσματα. Είχε δομήσει δόλιες συναλλαγές. Ήταν ένα σύνθετο και περίτεχνο σχέδιο. Ο Λεωνίδας θα διωκόταν ποινικά και αστικά. Αλλά ο βαθύτερος αντίκτυπος εκείνης της αποκάλυψης δεν ήταν νομικός ή οικονομικός. Ήταν συναισθηματικός. Ο Ρόδον για πρώτη φορά από το ατύχημα έκλαψε. Έκλαψε για την προδοσία. Έκλαψε για τα χαμένα χρόνια που έχτιζε μια κενή αυτοκρατορία. Έκλαψε για την ψυχρότητα με την οποία είχε φερθεί στους ανθρώπους. Έκλαψε που παραλίγο να χάσει το μόνο πραγματικό πράγμα που είχε βρει εδώ και τόσο καιρό. Τη γνήσια σύνδεση με εκείνα τα 3 παιδιά. Η Ελένη τον κράτησε, καθώς έκλαιγε και έκλαψε και εκείνη μαζί του. Έκλαψαν μαζί για τις ζωές που είχαν ζήσει χωριστά, για την απόσταση που είχαν αφήσει να μεγαλώσει μεταξύ τους, για τις χαμένες ευκαιρίες. Και τα αγόρια, ο Λουκάς, ο Ματθαίος και ο Γαβριήλ, έμειναν εκεί μαζί τους, προσφέροντας την απλή παρηγοριά της παρουσίας τους, των μικρών τους χεριών που κρατούσαν τα μεγάλα χέρια, της ακλόνητης πίστης τους ότι όλα θα πήγαιναν καλά στο τέλος. Εκείνη τη νύχτα κάτι θεμελιώδες άλλαξε στο Ρόδωνα τα βουλάρι. Η πανοπλία της ψυχρότητας και του κινησμού που είχε χτίσει για δεκαετίες επιτέλους ράγισε και έπεσε. Αναγνώρισε με μια οδυνηρή αλλά απελευθερωτική διάβγεια ότι τα αγόρια του είχαν επιστρέψει κάτι πολύ πιο πολύτιμο από την ικανότητα να περπατά. Του είχαν επιστρέψει την ικανότητα να αισθάνεται, να εμπιστεύεται, να αγαπά. Τις μέρες που ακολούθησαν, ο Ρόδον αφοσιώθηκε πλήρως στη ζωή με τα αγόρια. Παρακολουθούσε τα μαθήματα του Λουκά θαυμάζοντας την ευφυΐα του αγοριού. Καθόταν στο ατελιέ με τον Ματθαίο, συζητώντας για χρώματα και σχήματα, ακόμα και χωρίς να καταλαβαίνει τίποτα από τέχνη. Άκουγε τον Γαβριήλ να διαβάζει αποσπάσματα από τη βίβλο και για πρώτη φορά στη ζωή του σκέφτηκε την πιθανότητα ότι ίσως υπήρχε κάτι μεγαλύτερο από τον ίδιο στο σύμπαν. Η Ελένη άνθησε. Αυτή, που δεν είχε ποτέ παιδιά, ήταν τώρα μητέρα 3 ταυτόχρονα. Οργάνωσε τα πάντα για να γράψει τα αγόρια σε καλά σχολεία. Ο Λουκάς θα πήγαινε σε ένα σχολείο με ισχυρό πρόγραμμα θετικών επιστημών. Ο Ματθαίος θα έμπαινε σε ένα σχολείο με έμφαση στις τέχνες. Ο Γαβριήλ θα φοιτούσε σε ένα ίδρυμα συνδεδεμένο με την Εκκλησία που ισορροπούσε την ακαδημαϊκή και πνευματική εκπαίδευση. Η έπαυλη, παλαιότερα ψυχρή και άδεια, ήταν ζωντανή. Είχε σκοπό. Είχε αγάπη. Ήταν ένα ηλιόλουστο απόγευμα του Αυγούστου, 3,5 μήνες μετά την άφιξη των αγοριών, που συνέβη το αδύνατο. Ο Ρόδον βρισκόταν στην καθημερινή του συνεδρία φυσιοθεραπείας με τον Λουκά. Το αγόρι δούλευε τα πόδια του με τη συνηθισμένη αφοσίωση όταν ο Ρόδον ένιωσε κάτι διαφορετικό. «Περίμενε», είπε, η φωνή του τεταμένη. «Λουκά, κάνε ξανά εκείνη την κίνηση». Ο Λουκάς επανέλαβε τη μάλαξη στη δεξιά γάμπα και ο Ρόδον το ένιωσε. Δεν ήταν φαντασία, δεν ήταν κενή ελπίδα, ήταν πραγματικό, ένα καθαρό, ορισμένο, αδιαμφισβήτητο μυρμήγκιασμα. «Το ένιωσα», σχεδόν φώναξε ο Ρόδον. «Λουκά, ένιωσα να με αγγίζεις, το ένιωσα». Τα μάτια του Λουκά γουρλώθηκαν. «Αλήθεια, κύριε Ρόδον, νιώθετε πραγματικά?» «Ναι, κάν το ξανά». Ο Λουκάς άγγιξε ξανά το πόδι και ξανά ο Ρόδον το ένιωσε. Δάκρυα άρχισαν να κυλούν στο πρόσωπό του. «Ελένη, Ελένη, έλα εδώ γρήγορα». Η Ελένη έφτασε τρέχοντας, ακολουθούμενη από τον Ματθαίο και τον Γαβριήλ. Ο Ρόδον εξήγησε ανάμεσα σε δάκρυα. Τα αγόρια ξέσπασαν σε κραυγές χαράς. Ο Γαβριήλ έπεσε στα γόνατα και άρχισε να ευχαριστεί τον Θεό δυνατά. Ο Ματθαίος πηδούσε στο δωμάτιο. Ο Λουκάς, προσπαθώντας να διατηρήσει την ψυχραιμία του, αλλά αποτυγχάνοντας ικτρά, γελούσε και έκλαιγε ταυτόχρονα. Κάλεσαν αμέσως τους γιατρούς. Ο γιατρός Καρίδης ήρθε προσωπικά για να κάνει μια αξιολόγηση. Μετά από μια σειρά εξετάσεων επιβεβαίωσε. Υπήρχε επιστροφή της αισθητικότητας. Ελαφριά, αλλά οριστική. Ήταν το πρώτο πραγματικό σημάδι ότι η ανάρρωση ήταν δυνατή. «Δεν μπορώ να εγγυηθώ ότι θα περπατήσετε ξανά πλήρως», προειδοποίησε ο γιατρός. «Αλλά αυτό είναι εξαιρετικά ελπιδοφόρο. Με εντατική φυσιοθεραπεία υπάρχει μια πραγματική ευκαιρία». «Και ο Λουκάς θα είναι ο κύριος φυσιοθεραπευτής μου», δήλωσε ο Ρόδον βάζοντας το χέρι του στον ώμο του αγοριού. «Αυτός με έφερε μέχρι εδώ. Αυτός θα με πάει μέχρι το τέλος».
Ο γιατρός Καρύδης χαμογέλασε. «Δεν έχω δει ποτέ τόση αφοσίωση. Αυτός ο νέος έχει ένα φυσικό χάρισμα. Αν θέλει να ακολουθήσει αυτή την καριέρα, είμαι σίγουρος ότι θα είναι εξαιρετικός». Εκείνη η νύχτα ήταν νύχτα γιορτής. Η κυρία Σοφία ετοίμασε ένα ειδικό δείπνο. Έφαγαν όλοι μαζί στο μεγάλο τραπέζι της τραπεζαρίας, που είχε χρησιμοποιηθεί μόνο λίγες φορές σε 15 χρόνια γάμου. Γέλασαν, είπαν ιστορίες, ονειρεύτηκαν το μέλλον. Και ο Ρόδον, κοιτάζοντας γύρω από το τραπέζι, βλέποντας την Ελένη να χαμογελά όπως δεν είχε χαμογελάσει εδώ και χρόνια, βλέποντας τα 3 αγόρια να τρώνε και να συζητούν ζωηρά, ένιωσε μια ευγνωμοσύνη τόσο βαθιά που σχεδόν πονούσε. Εκείνα τα παιδιά που εμφανίστηκαν στη ζωή του μέσα από μια τρύπα στον τοίχο δεν είχαν απλώς υποσχεθεί να τον κάνουν να περπατήσει. Είχαν κάνει κάτι πολύ μεγαλύτερο. Του είχαν διδάξει το νόημα της οικογένειας, της άνευ όρων αγάπης, των δεύτερων ευκαιριών. Ο δρόμος θα ήταν ακόμα μακρύς. Ο Ρόδον το ήξερε αυτό. Αλλά για πρώτη φορά από το ατύχημα είχε πραγματική ελπίδα. Ελπίδα να περπατήσει ξανά. Ελπίδα να γίνει καλύτερος άνθρωπος. Ελπίδα να χτίσει κάτι γνήσιο με την Ελένη. Ελπίδα να είναι ο πατέρας που ο Λουκάς, ο Ματθαίος και ο Γαβριήλ άξιζαν. Και στην καρδιά της Αθήνας, σε εκείνη την έπαυλη στην Κηφισιά, μία νέα οικογένεια γεννιόταν από τις στάχτες της παλιάς ζωής του Ρόδωνα Ταβουλάρη. Μία οικογένεια χτισμένη όχι στο αίμα ή τη σύμβαση, αλλά στην επιλογή, την αφοσίωση και την αγάπη. Οι μήνες που ακολούθησαν ήταν μήνες έντονης μεταμόρφωσης. Η επιστροφή της αισθητικότητας στα πόδια του Ρόδωνα ήταν μόνο η αρχή ενός δύσκολου αλλά γεμάτου ελπίδα ταξιδιού. Ο γιατρός Φίλιππος εντατικοποίησε τις συνεδρίες φυσιοθεραπείας, τώρα με 6 συναντήσεις την εβδομάδα. Ο Λουκάς συνέχιζε ως κύριος βοηθός, μαθαίνοντας όλο και πιο σύνθετες τεχνικές και εφαρμόζοντάς τες με μια αφοσίωση που εντυπωσίαζε όλους τους εμπλεκόμενους επαγγελματίες. Ο Σεπτέμβριος έφερε την άνοιξη στην Αθήνα. Τα δέντρα του κήπου άνθησαν και μαζί τους η ζωή του Ρόδωνα φαινόταν επίσης να ανθίζει ξανά. Οι αισθήσεις στα πόδια αυξάνονταν σταδιακά. Πρώτα ήταν μόνο το μυρμήγκιασμα. Μετά ήρθε η ικανότητα να αισθάνεται τη θερμοκρασία. Στη συνέχεια την πίεση και την αφή. Και τέλος, 4 μήνες μετά την άφιξη των αγοριών, ο Ρόδον κατάφερε να κουνήσει τα δάχτυλα του δεξιού του ποδιού. Εκείνη η μικροσκοπική κίνηση, ανεπαίσθητη για όποιον παρατηρούσε από μακριά, γιορτάστηκε ως η μεγαλύτερη νίκη. Η Ελένη έκλαψε από χαρά. Τα αγόρια πηδούσαν και φώναζαν. Η κυρία Σοφία έφτιαξε ένα ειδικό κέικ. Ακόμα και ο κύριος Τακέση, πάντα συγκρατημένος, έκανε ένα μεγάλο χαμόγελο και έσφιξε το χέρι του Ρόδωνα δυνατά. Από εκείνη τη στιγμή η πρόοδος ήταν σταθερή. Οι μικρές κινήσεις έγιναν μεγαλύτερες. Η δύναμη επέστρεφε σιγά σιγά μυς προς μη. Ο Ρόδον δούλεψε με μια αποφασιστικότητα που εξέπλητε ακόμη και τον ίδιο. Κάθε συνεδρία φυσιοθεραπείας ήταν μια μάχη ενάντια στον ίδιο του τον περιορισμό και κέρδιζε. Ήταν τον Οκτώβριο, 6 μήνες μετά το ατύχημα και 4 μήνες μετά τη γνωριμία με τα αγόρια, που ο Ρόδον έκανε τα πρώτα του βήματα. Δεν ήταν σταθερά ή ασφαλή βήματα, ήταν παραπατώντας, στηριζόμενος σε παράλληλες μπάρες, με τον Λουκά από τη μία πλευρά και τον γιατρό Φίλιππο από την άλλη, αλλά ήταν βήματα. Τα πόδια του άγγιξαν το έδαφος και στήριξαν το βάρος του και περπάτησε 3 μέτρα που έμοιαζαν με 3 χιλιόμετρα νίκης. Η Ελένη κατέγραψε τα πάντα στο κινητό, με δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. Ο Ματθαίος και ο Γαβριήλ χειροκροτούσαν και φώναζαν λόγια ενθάρρυνσης. Και όταν ο Ρόδον επιτέλους σταμάτησε, εξαντλημένος αλλά θριαμβευτής, κοίταξε το Λουκά και είπε απλά «Εσύ έκανες το χρέος σου, τώρα είναι η ώρα να κάνω εγώ το δικό μου». Το ίδιο εκείνο απόγευμα, ο Ρόδον κάλεσε τους δικηγόρους του. Ήθελε να ξεκινήσει αμέσως τη διαδικασία υιοθεσίας των 3 αγοριών. Είχαν ήδη ετοιμάσει όλα τα απαραίτητα έγγραφα, είχαν ερευνήσει την προέλευση των παιδιών. Ο Λουκάς ήταν ορφανός από πατέρα και μητέρα, που χάθηκαν σε λυπηρές, αλλά όχι βίαιες συνθήκες όταν ήταν 7 ετών. Ζούσε στους δρόμους από τότε. Ο Ματθαίος είχε εγκαταλειφθεί από μια εθισμένη μητέρα που δεν εμφανίστηκε ποτέ ξανά. Ο Γαβριήλ ήταν γιος μιας γιαγιάς που είχε φύγει, αφήνοντάς τον μόνο στον κόσμο. Οι δικηγόροι εξήγησαν ότι η διαδικασία θα ήταν περίπλοκη. Θα υπήρχαν έρευνες, επισκέψεις από κοινωνικούς λειτουργούς, ακροάσεις στο δικαστήριο.
Αλλά ο Ρόδον ήταν προετοιμασμένος. Είχε όλους τους απαραίτητους πόρους και, το πιο σημαντικό, είχε γνήσια αγάπη για εκείνα τα παιδιά. Η Ελένη αναμίχθηκε πλήρως στη διαδικασία. Μετέτρεψε 3 δωμάτια στον δεύτερο όροφο σε ατομικές σουίτες για κάθε αγόρι. Ο Λουκάς απέκτησε ένα δωμάτιο με μια βιβλιοθήκη γεμάτη βιβλία μαθηματικών και επιστημών. Ο Ματθαίος είχε τον χώρο του διακοσμημένο με τα δικά του έργα τέχνης και υλικά ζωγραφικής. Ο Γαβριήλ έλαβε ένα δωμάτιο με θρησκευτικά σύμβολα που επέλεξε προσωπικά, συμπεριλαμβανομένου ενός μικρού εικονοστασίου όπου μπορούσε να κάνει τις προσευχές του. Όλα φαινόταν να οδεύουν προς ένα ευτυχισμένο τέλος όταν τον Νοέμβριο άρχισαν οι επιπλοκές. Ο Λεωνίδας Μονάκης, που διωκόταν ποινικά για απάτη και υπεξαίρεση κεφαλαίων, είδε στη διαδικασία υιοθεσίας μια τελευταία ευκαιρία να εκδικηθεί τον Ρόδωνα. Οι δικηγόροι του κατέθεσαν μια αγωγή στο δικαστήριο, ισχυριζόμενοι ότι ο Ρόδων βρισκόταν σε ευάλωτη κατάσταση, ότι τα παιδιά τον είχαν χειραγωγήσει συναισθηματικά και ότι η διαδικασία υιοθεσίας ήταν αποτέλεσμα ψυχολογικού εξαναγκασμού. Οι κατηγορίες ήταν παράλογες, αλλά κέρδισαν κάποια έλξη στα μέσα ενημέρωσης. Κίτρινες εφημερίδες δημοσίευσαν πρωτοσέλιδα, όπως «Επιχειρηματίας σε αναπηρικό καροτσάκι χειραγωγείται από ανηλίκους» και «Υιοθεσία ή απάτη, η αμφιλεγόμενη ιστορία 3 παιδιών του δρόμου». Η κοινή γνώμη διχάστηκε. Κάποιοι υπερασπίζονταν τον Ρόδωνα και τα παιδιά. Άλλοι αμφισβητούσαν τις πραγματικές προθέσεις όλων των εμπλεκομένων. Ο Λεωνίδας πήγε παραπέρα. Προσέλαβε ερευνητές για να αναζητήσουν οποιονδήποτε ζωντανό συγγενή των αγοριών, προσφέροντας χρήματα για να διεκδικήσουν την κηδαιμονία των παιδιών. Και δυστυχώς βρήκε ανθρώπους πρόθυμους να πούν ψέματα για την απληστία. Εμφανίστηκε πρώτα ένας άντρας που ισχυριζόταν ότι ήταν θείος του Λουκά, λέγοντας ότι πάντα αναζητούσε το αγόρι, αλλά δεν κατάφερε ποτέ να το βρει. Ήταν ψέμα. Ο Λουκάς δεν είχε δει ποτέ αυτόν τον άντρα στη ζωή του. Στη συνέχεια εμφανίστηκε μια γυναίκα που ισχυριζόταν ότι ήταν θεία του Ματθαίου, με μια εξίσου κατασκευασμένη ιστορία. Για τον Γαβριήλ βρήκαν ένα ζευγάρι που ισχυριζόταν ότι ήταν μακρινοί ξάδελφοι των παππούδων του, θέλοντας να σώσουν το αγόρι. Όλοι ήταν απατεώνες πληρωμένοι από τον Λεωνίδα, αλλά τεχνικά είχαν κάποια έγγραφα που τους συνέδεαν με τα παιδιά, όσο μακρινή και αν ήταν η σχέση. Το δικαστήριο δεν είχε άλλη επιλογή από το να εξετάσει τις διεκδικήσεις τους. Η υπόθεση πήρε διαστάσεις που κανείς δεν περίμενε. Ορίστηκε μια δικαστική ακρόαση όπου όλα θα αποφασίζονταν. Ο Ρόδων, η Ελένη, τα 3 αγόρια, οι ψεύτικοι συγγενείς, ο Λεωνίδας και οι δικηγόροι του, η κοινωνική λειτουργή, και ακόμη και εκπρόσωποι της εισαγγελίας θα ήταν παρόντες. Η νύχτα πριν την ακρόαση ήταν τεταμένη στην έπαυλη. Τα αγόρια ήταν φοβισμένα. Κι αν τους χώριζαν, κι αν τους ανάγκαζαν να πάνε με εκείνους τους ανθρώπους που δεν γνώριζαν. Ο Λουκάς, πάντα ο πιο δυνατός, προσπαθούσε να διατηρήσει την ψυχραιμία του για τα μικρότερα αδέλφια του, αλλά ο Ρόδων έβλεπε τον φόβο στα μάτια του. Ο Ρόδων του συγκέντρωσε στο σαλόνι και μίλησε με μια πεποίθηση που πήγαζε από τα βάθη της μεταμορφωμένης ψυχής του. «Ακούστε καλά. Δεν έχει σημασία τι θα συμβεί αύριο. Είστε τα παιδιά μου. Στην καρδιά, εκεί που έχει πραγματικά σημασία, είστε ήδη δικά μου. Και θα παλέψω για εσάς με όλες μου τις δυνάμεις. Κανείς δεν θα σας πάρει από μένα. Το υπόσχομαι». Η Ελένη αγκάλιασε τους 3 τους. «Είμαστε μια οικογένεια και οι οικογένειες δεν χωρίζουν». Εκείνο το βράδυ ο Γαβριήλ προσευχήθηκε πιο έντονα από ποτέ. Ο Ματθαίος ζωγράφισε ένα πορτρέτο όλης της οικογένειας μαζί. Ο Λουκάς έμεινε ξύπνιος μέχρι αργά μελετώντας, επειδή ήξερε ότι η εκπαίδευση που του είχε δώσει ο Ρόδων θα ήταν το καλύτερο όπλο του για να αποδείξει ότι άξιζε να είναι εκεί. Η μέρα της ακρόασης ξημέρωσε κρύα και γκρίζα. Το δικαστήριο ήταν γεμάτο, με δημοσιογράφους έξω και ένα πλήθος περίεργων. Η δικαστής που ήταν υπεύθυνη για την υπόθεση ήταν η δικαστής Μαρία Σταυρίδου, μια 50χρονη γυναίκα γνωστή για την αυστηρότητά της, αλλά και για την αμερόληπτη δικαιοσύνη της. Η ακρόαση ξεκίνησε με τον Λεωνίδα και τους δικηγόρους του να παρουσιάζουν τις κατηγορίες τους.
Ισχυρίστηκαν ότι ο Ρόδων, σε κατάσταση συναισθηματικής ευθραυστότητας μετά το ατύχημα, είχε παρασυρθεί από την ιδέα να θεραπευτεί από τα παιδιά. Ότι τα αγόρια, αν και όχι απαραίτητα κακοπροαίρετα, χρησιμοποιούνταν από ανθρώπους γύρω από τον Ρόδωνα για να εξασφαλίσουν πρόσβαση στην περιουσία της οικογένειας. Παρουσίασαν μάρτυρες, ανθρώπους που ο Λεωνίδας είχε πληρώσει για να πουν ψέματα, λέγοντας ότι είδαν τα αγόρια να συμπεριφέρονται ύποπτα, να μιλούν για χρήματα, να σχεδιάζουν πώς να αποκτήσουν περισσότερα πράγματα από τον Ρόδωνα. Ήταν τόσο προφανή ψέματα που προκαλούσαν οργή, αλλά λέγονταν ενόρκος. Στη συνέχεια, οι ψεύτικοι συγγενείς έκαναν τις εκκλήσεις τους. Ο υποτιθέμενος θείος του Λουκά μίλησε για το πόσο αγαπούσε το αγόρι και πάντα ήθελε να το φροντίσει. Η ψεύτικη θεία του Ματθαίου έκλαψε κροκοδίλια δάκρυα. Οι ξάδελφοι του Γαβριήλ υποδίθηκαν μια οικογενειακή αφοσίωση που ήταν αξιολύπητη από το πόσο ψεύτικη ήταν. Όταν ήρθε η σειρά της υπεράσπισης, οι δικηγόροι του Ρόδωνα αποδόμησαν τις κατηγορίες μεθοδικά. Παρουσίασαν τα πλάνα από τις κάμερες ασφαλείας που έδειχναν τον Λεωνίδα να φυτεύει το ρολόι. Έδειξαν τα έγγραφα που αποδείκνυαν τις οικονομικές απάτες που είχε διαπράξει ο Λεωνίδας. Απέδειξαν ότι όλοι οι μάρτυρες είχαν λάβει ύποπτες πληρωμές από λογαριασμούς συνδεδεμένους με τον Λεωνίδα. Όσο για τους ψεύτικους συγγενείς, η έρευνα των δικηγόρων του Ρόδωνα είχε αποκαλύψει την αλήθεια. Ο υποτιθέμενος θείος του Λουκά είχε ποινικό μητρό και δεν είχε ποτέ ενδιαφερθεί για το αγόρι μέχρι που επικοινώνησαν μαζί του οι ερευνητές του Λεωνίδα. Η θεία του Ματθαίου είχε εγκαταλείψει εντελώς εκείνο τον κλάδο της οικογένειας δεκαετίες πριν και επέστρεψε μόνο όταν της προσέφεραν χρήματα. Οι ξάδελφοι του Γαβριήλ, μόλις που γνώριζαν τους παππούδες του αγοριού. Τότε ήρθε η πιο σημαντική στιγμή, οι προσωπικές καταθέσεις. Ο Λουκάς κλήθηκε πρώτος. Το 12χρονο αγόρι ανέβηκε στο εδόλιο του μάρτυρα με όρθιο και αξιοπρεπές ανάστημα. Η δικαστής του φέρθηκε με ευγένεια αλλά σοβαρότητα. «Λουκά, πες μου πώς γνώρισες τον κύριο Ρόδωνα», και ο Λουκάς είπε. Μίλησε για τη ζωή στους δρόμους, για τη φροντίδα του Ματθαίου και του Γαβριήλ, για την ημέρα που βρήκαν την τρύπα στον τοίχο και είδαν εκείνον τον άντρα στο αναπηρικό καροτσάκι. Μίλησε για την αδύνατη υπόσχεση και πώς αποφάσισαν να δεχτούν την πρόκληση επειδή ήταν η μόνη ελπίδα που είχαν. Η φωνή του ήταν καθαρή, χωρίς δισταγμό. «Θέλεις να μείνεις με την οικογένεια Ταβουλάρη?» ρώτησε η δικαστής ευθέως. «Περισσότερο από οτιδήποτε άλλο στον κόσμο», απάντησε ο Λουκάς, και δάκρυα άρχισαν να κυλούν στο πρόσωπό του. «Δεν είναι απλώς πλούσιοι άνθρωποι που μας έδωσαν μια στέγη. Μας έδωσαν αγάπη. Η κυρία Ελένη με διδάσκει κάθε μέρα και πιστεύει ότι μπορώ να γίνω μηχανικός. Ο κύριος Ρόδων μου φέρεται σαν αληθινό του παιδί, όχι σαν φιλανθρωπία. Με κάνουν να νιώθω ότι έχω σημασία και δεν θέλω να το χάσω αυτό ποτέ». Ο υποτιθέμενος θείος του Λουκά προσπάθησε να διακόψει, αλλά η δικαστής τον σιώπησε με ένα βλέμμα. Ο Ματθαίος ήταν ο επόμενος. Το 10χρονο αγόρι, πάντα τόσο επικοινωνιακό, μίλησε για τη μεταμόρφωση και τις δεύτερες ευκαιρίες. Για το πώς όλοι αξίζουν την ευκαιρία να ξαναρχίσουν. Για το πώς ο Ρόδων, που ήταν ένας κλειστός και πικραμένος άντρας, είχε γίνει ευγενικός και στοργικός. Για το πώς η Ελένη, που δεν είχε ποτέ παιδιά, ήταν η καλύτερη μητέρα που θα μπορούσε να φανταστεί. «Ξέρω ότι ο κύριος Ρόδων έκανε κακά πράγματα στο παρελθόν», είπε ο Ματθαίος με τη χαρακτηριστική του σοφία. «Αλλά οι άνθρωποι μπορούν να αλλάξουν. Αυτός άλλαξε. Και εμείς αλλάξαμε επίσης. Σώσαμε ο ένας τον άλλον. Αυτό δεν είναι χειραγώγηση. Αυτό είναι αγάπη». Ο Γαβριήλ ήταν ο τελευταίος από τα αγόρια. Ο μικρός, με μόλις 8 χρόνια, κράτησε τον σταυρό του και μίλησε με απόλυτη πεποίθηση για την πίστη και τα θαύματα. Για το πώς ο Θεός είχε ένα σχέδιο και τους είχε φέρει όλους μαζί για κάποιο λόγο. Για το πώς οι προσευχές του εισακούστηκαν όχι μόνο επειδή ο κύριος Ρόδων περπάτησε ξανά, αλλά επειδή όλοι βρήκαν μια οικογένεια. «Δεν θέλω να πάω με εκείνους τους ανθρώπους», είπε ο Γαβριήλ, δείχνοντας τους ψεύτικους ξαδέλφους. «Δεν τους έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Η οικογένειά μου είναι ο κύριος Ρόδων, η κυρία Ελένη, ο Λουκάς και ο Ματθαίος. Και κανείς δεν θα με πάρει από αυτούς». Τότε ήρθε η σειρά της, Ελένης. Ανέβηκε στο εδόλιο και μίλησε για τη μοναξιά του γάμου της, για το πώς είχε χάσει τον σκοπό της ζωής,
για το πώς τα αγόρια της είχαν δώσει έναν λόγο να ξυπνά κάθε μέρα. Μίλησε για τη διδασκαλία του Λουκά και το πώς έβλεπε τα μάτια του να λάμπουν με κάθε νέα έννοια που μάθαινε. Για το πώς καθόταν με τον Ματθαίο στο ατελιέ και συζητούσαν για τέχνη. Για το πώς διάβαζε στον Γαβριήλ και μάθαινε από την αγνή πίστη εκείνου του αγοριού. «Δεν μπόρεσα ποτέ να κάνω παιδιά», είπε η Ελένη, η φωνή της να σπάει. «Και πέρασα χρόνια πιστεύοντας ότι η ζωή μου θα ήταν πάντα κενή εξαιτίας αυτού. Αλλά τότε εμφανίστηκαν αυτά τα 3 αγόρια και ανακάλυψα ότι η οικογένεια δεν έχει να κάνει με το αίμα. Έχει να κάνει με την επιλογή, έχει να κάνει με την αγάπη. Επιλέγω αυτά τα αγόρια και με επέλεξαν κι αυτά». Τέλος ήρθε η σειρά του Ρόδωνα. Σηκώθηκε από το αναπηρικό καροτσάκι, χρειαζόμενος ακόμα στήριξη, αλλά ικανός να σταθεί όρθιος, και περπάτησε αργά προς το εδόλιο του μάρτυρα. Αυτή η απλή πράξη, αυτό το σύντομο αλλά σημαντικό περπάτημα τα έλεγε ήδη όλα. Ο Ρόδων μίλησε για την παλιά του ζωή, για την ψυχρότητα, την απληστία, για την οικοδόμηση μιας καινής αυτοκρατορίας, για το ατύχημα που τον παρέλυσε όχι μόνο σωματικά, αλλά και συναισθηματικά, για τη βύθιση στην πικρία και την απώλεια κάθε αίσθησης ανθρωπιάς. «Και τότε 3 παιδιά εμφανίστηκαν στη ζωή μου», συνέχισε, η δυνατή φωνή του να αντυχεί στην αίθουσα. 3 παιδιά που δεν είχαν τίποτα, αλλά μου πρόσφεραν τα πάντα. Μου πρόσφεραν αφοσίωση όταν δεν το άξιζα. Πρόσφεραν πίστη όταν είχα χάσει κάθε ελπίδα. Πρόσφεραν αγάπη όταν είχα ξεχάσει πώς να αγαπώ. Ο Ρόδων κοίταξε τον Λεωνίδα που καθόταν λίγα μέτρα μακριά. «Ο Λεωνίδας Μονάκης, ο παλιός μου συνέτερος, έχει δίκιο σε ένα πράγμα. Ήμουν ευάλωτος όταν έφτασαν αυτά τα παιδιά, αλλά κάνει λάθος νομίζοντας ότι με χειραγώγησαν. Η αλήθεια είναι ότι με έσωσαν από τον εαυτό μου. Ενώ αυτός έκλεβε τα χρήματά μου, αυτά τα παιδιά μου επέστρεφαν την ψυχή μου». Η σιωπή στην αίθουσα ήταν απόλυτη. Ο Ρόδων συνέχισε, τώρα κοιτάζοντας απευθείας τη δικαστή. «Ο Λουκάς δεν είναι απλώς ένα έξυπνο αγόρι. Είναι ο γιος που δεν είχα ποτέ και πάντα ήθελα. Ο Ματθαίος δεν είναι απλώς ένας ταλαντούχος καλλιτέχνης. Είναι η σοφία που δεν ανέπτυξα ποτέ. Ο Γαβριήλ δεν είναι απλώς ένα παιδί με πίστη. Είναι η καλοσύνη που δεν άσκησα ποτέ. Μαζί με έκαναν καλύτερο άνθρωπο και θέλω να περάσω το υπόλοιπο της ζωής μου όντας αντάξιος της αγάπης τους». Δάκρυα κυλούσαν στα πρόσωπα πολλών στην αίθουσα. Ακόμα και η δικαστής, γνωστή για την επαγγελματική της σκληρότητα, σκούπισε διακριτικά τα μάτια της. Ο Λεωνίδας προσπάθησε να μιλήσει, αλλά οι ίδιοι του οι δικηγόροι τον εμπόδισαν. Ήξεραν ότι οποιαδήποτε λέξη του εκείνη τη στιγμή θα χειροτέρευε απλώς την κατάστασή του. Η δικαστής ζήτησε ένα διάλειμμα 2 ωρών για να σκεφτεί. Ήταν οι 2 πιο μακρές ώρες της ζωής όλων των εμπλεκομένων. Ο Ρόδων, η Ελένη και τα 3 αγόρια έμειναν μαζί σε ένα ιδιωτικό δωμάτιο, κρατώντας τα χέρια ο ένας του άλλου, προσευχόμενοι, περιμένοντας. Όταν επέστρεψαν στο δικαστήριο, η ένταση ήταν αισθητή. Η δικαστής Μαρία Σταυρίδου μπήκε με τη συνηθισμένη σοβαρή της έκφραση. Κάθισε, οργάνωσε τα χαρτιά της και άρχισε να μιλά. «Ανέλυσα προσεκτικά όλες τις καταθέσεις και τις αποδείξεις που παρουσιάστηκαν. Οι κατηγορίες για συναισθηματική χειραγώγηση είναι αβάσιμες. Τα βίντεο αποδεικνύουν σαφώς μια προσπάθεια σαμποτάζ από την πλευρά του κυρίου Λεωνίδα Μονάκη, ο οποίος θα παραπεμφθεί για περαιτέρω ποινική δίωξη για ψευδορκία και παρακόλληση της δικαιοσύνης». Ο Λεωνίδας χλώμιασε. Οι δικηγόροι του άρχισαν να ψιθυρίζουν φρενιασμένα. «Όσο για τους συγγενείς που διεκδικούν την κηδαιμονία των παιδιών», συνέχισε η δικαστής, «οι έρευνες αποκάλυψαν ότι κανένας από αυτούς δεν επέδειξε κανένα γνήσιο ενδιαφέρον ή ιστορικό φροντίδας. Τα κίνητρά τους είναι σαφώς οικονομικά, επομένως οι διεκδικήσεις τους απορρίπτονται». Οι ψεύτικοι συγγενείς προσπάθησαν να διαμαρτυρηθούν, αλλά σιωπήθηκαν. Και όσον αφορά το αίτημα υιοθεσίας του κυρίου Ρόδωνα Ταβουλάρη και της κυρίας Ελένης Ταβουλάρη, η δικαστής έκανε μια παύση και η καρδιά όλων φάνηκε να σταματά. Σπάνια βλέπω μια υπόθεση όπου η συναισθηματική σύνδεση και η αγάπη είναι τόσο εμφανής. Αυτά τα παιδιά δεν βρήκαν απλώς ένα σπίτι. Βρήκαν μια οικογένεια. Και αυτή η οικογένεια δεν υποδέχτηκε απλώς αυτά τα παιδιά. Μεταμορφώθηκε από αυτά.
Η δικαστής χαμογέλασε, η πρώτη φορά που κάποιος την είδε να χαμογελάσει εκείνη την ακρόαση. «Επομένως, κάνω δεκτό το αίτημα υιοθεσίας. Λουκάς Ταβουλάρης, Ματθαίος Ταβουλάρης και Γαβριήλ Ταβουλάρης. Αυτά είναι πλέον τα νόμιμα ονόματά σας. Είστε επίσημα μια οικογένεια». Το δικαστήριο ξέσπασε σε χειροκροτήματα. Οι δημοσιογράφοι έτρεξαν να τηλεφωνήσουν. Αλλά τίποτα από αυτά δεν είχε σημασία για τους 6 ανθρώπους που αγκαλιάστηκαν στη μέση της αίθουσας. Ο Ρόδον κράτησε τα 3 του παιδιά με μια δύναμη που πήγαζε από τη βαθύτερη ευγνωμοσύνη. Η Ελένη έκλαιγε και γελούσε ταυτόχρονα. Τα αγόρια φώναζαν από χαρά. Ο Λεωνίδας Μονάκης οδηγήθηκε έξω από το δικαστήριο υπό προσωρινή κράτηση. Θα δικαζόταν για πολλαπλά εγκλήματα και θα αντιμετώπιζε χρόνια φυλάκισης. Αλλά πριν φύγει, κοίταξε πίσω μια τελευταία φορά και είδε τον Ρόδωνα με τα 3 του παιδιά και εκείνη τη στιγμή κατάλαβε ότι είχε χάσει πολύ περισσότερα από μια δικαστική υπόθεση. Είχε χάσει την ευκαιρία να έχει κάτι πραγματικό στη ζωή του. Οι επόμενοι μήνες ήταν μήνες καθαρής χαράς. Η διαδικασία υιοθεσίας ολοκληρώθηκε επίσημα τον Ιανουάριο του επόμενου έτους. Έγινε μια μικρή τελετή στην Έπαυλη, μόνο με τους υπαλλήλους, μερικούς στενούς φίλους και τους δικηγόρους που είχαν παλέψει για την υπόθεση. Η σωματική ανάρρωση του Ρόδωνα συνέχισε να προοδεύει. Τον Φεβρουάριο μπορούσε ήδη να περπατά χωρίς υποστήριξη για μικρές αποστάσεις. Τον Μάρτιο περπάτησε από την πύλη μέχρι την εξώπορτα χωρίς βοήθεια. Τον Απρίλιο ανέβηκε τις σκάλες της Έπαυλης μόνος του για πρώτη φορά από το ατύχημα. Ο Λουκάς γράφτηκε σε ένα από τα καλύτερα σχολεία της Αθήνας με έμφαση στις θετικές επιστήμες. Η απόδοσή του ήταν εξαιρετική. Οι καθηγητές έλεγαν ότι είχε δυνατότητες να μπει στα καλύτερα πανεπιστήμια της χώρας. Ο Ρόδον σχεδίαζε ήδη να τον βοηθήσει να σπουδάσει μηχανικό στο Πολυτεχνείο. Ο Ματθαίος κέρδισε μια υποτροφία σε μια αναγνωρισμένη σχολή καλών τεχνών. Τα έργα του άρχισαν να προσελκύουν την προσοχή γκαλερί. Οργανώθηκε μια μικρή έκθεση και όλα τα κομμάτια πουλήθηκαν. Τα χρήματα, επέμεινε ο Ματθαίος, έπρεπε να δοθούν σε ιδρύματα που βοηθούσαν παιδιά του δρόμου. Ο Γαβριήλ συνέχισε το πνευματικό του ταξίδι. Έγινε παπαδάκι στην εκκλησία της γειτονιάς και μιλούσε για το πώς μία μέρα θα εργαζόταν βοηθώντας ανθρώπους που είχαν ανάγκη. Η Ελένη τον υποστήριζε πλήρως, πηγαίνοντάς τον στις συναντήσεις της εκκλησίας και συμμετέχοντας στις δραστηριότητες μαζί του. Ο Ρόδον αναδιάρθρωσε πλήρως την εταιρεία του. Απέλυσε στελέχη που μοιράζονταν την παλιά του αρπακτική νοοτροπία. Εφάρμοσε πολιτικές κοινωνικής ευθύνης. Δημιούργησε ένα πρόγραμμα υποτροφιών για νέους σε ευάλωτη κατάσταση και ίδρυσε έναν μη κερδοσκοπικό οργανισμό αφιερωμένο στο να βγάζει παιδιά από τους δρόμους και να τα τοποθετεί σε ανάδοχες οικογένειες. Η Ελένη βρήκε τον σκοπό της. Έγινε πρόεδρος του οργανισμού και αφιέρωνε ώρες κάθε μέρα συντονίζοντας υιοθεσίες, εκπαιδεύοντας οικογένειες, επισκεπτόμενοι ιδρύματα. Η ζωή της, παλαιότερα κενή, ήταν τώρα γεμάτη νόημα. Ο γάμος μεταξύ του Ρόδωνα και της Ελένης, που ήταν νεκρός σε όλα εκτός από το χαρτί, αναγεννήθηκε. Άρχισαν ξανά να συζητούν, να γελούν μαζί, να ονειρεύονται το μέλλον. Το αρχικό πάθος ίσως να μην επέστρεφε με την ίδια μορφή, αλλά κάτι πιο βαθύ και αληθινό πήρε τη θέση του. Συντροφικότητα, σεβασμός, γνήσια αγάπη, χτισμένη σε στέρεα θεμέλια κοινών εμπειριών και κοινού σκοπού. Τον Μάιο, ένα χρόνο μετά το ατύχημα του Ρόδωνα, ο Λεωνίδας Μονάκης καταδικάστηκε σε 8 χρόνια φυλάκισης για απάτη, υπεξαίρεση κεφαλαίων, ψευδορκία και παρακόλληση της δικαιοσύνης. Έχασε όλα όσα είχε κλέψει και επιπλέον έπρεπε να πληρώσει βαριές αποζημιώσεις. Ο Ρόδων, προς έκπληξη πολλών, τον επισκέφθηκε στη φυλακή λίγες εβδομάδες μετά την καταδίκη. Κάθισαν πρόσωπο με πρόσωπο, χωρισμένοι από ένα γυαλί, μιλώντας μέσω τηλεφώνων. «Γιατί ήρθες?» ρώτησε ο Λεωνίδας πικραμένος και ηττημένος. «Επειδή έμαθα κάτι σημαντικό», απάντησε ο Ρόδων ήρεμα. «Έμαθα ότι το να κρατάς οργή και μνησικακία δηλητηριάζει μόνο αυτόν που τα κουβαλά. Το έμαθα αυτό από 3 παιδιά που είχαν κάθε λόγο να μισούν τον κόσμο, αλλά επέλεξαν να αγαπήσουν. Οπότε ήρθα εδώ για να σου πω ότι σε συγχωρώ». Ο Λεωνίδας γέλασε, χωρίς χιούμορ. «Η συγχώρεσή σου δεν σημαίνει τίποτα.
δεν αλλάζει το που βρίσκομαι. Έχεις δίκιο. Δεν αλλάζει το που βρίσκεσαι, αλλά αλλάζει το που βρίσκομαι εγώ. Και ελπίζω ότι κάποια μέρα θα βρεις και εσύ κάποια μορφή ειρήνης. Όχι για μένα, αλλά για τον εαυτό σου. Ο Ρόδον σηκώθηκε για να φύγει, αλλά ο Λεωνίδας τον φώναξε πίσω. Σε άλλαξαν πραγματικά, έτσι δεν είναι? Εκείνα τα αγόρια. Εντελώς, απάντησε ο Ρόδον. Μου έδειξαν ότι ποτέ δεν είναι αργά για να ξαναρχίσεις, για να γίνεις κάποιος καλύτερος. Ελπίζω κάποια μέρα να το μάθεις κι εσύ αυτό. Και με αυτά τα λόγια, ο Ρόδον άφησε το παρελθόν πίσω του οριστικά. Ο χρόνος συνέχισε να περνά. Τα αγόρια μεγάλωναν. Ο Λουκάς ανέπτυξε πάθος για τη ρομποτική και άρχισε να συμμετέχει σε εθνικούς διαγωνισμούς. Ο Ματθαίος είχε μια δεύτερη έκθεση, ακόμα πιο επιτυχημένη από την πρώτη. Ο Γαβριήλ με τη φυσική του καλοσύνη έγινε το πιο αγαπητό αγόρι του σχολείου του, βοηθώντας πάντα συμμαθητές και καθηγητές. Η έπαυλη στην Κηφισιά ήταν αγνώριστη. Εκεί που παλαιότερα υπήρχε σιωπή και ψυχρότητα, τώρα υπήρχαν γέλια και μουσική. Εκεί που υπήρχαν άδειοι διάδρομοι, τώρα υπήρχαν απλωμένα επιστημονικά έργα, καμβάδες που ζωγραφίζονταν, βιβλία για Αγίους ανοιχτά σε διάφορες σελίδες. Εκεί που υπήρχε μοναξιά, τώρα υπήρχε οικογένεια. Η κυρία Σοφία, που τα είχε δει όλα από την αρχή, σχολίασε ένα πρωί στον κύριο Τακέση, καθώς ετοίμαζαν το πρωινό. Ποτέ δεν φανταζόμουν να δω τον κύριο Ρόδωνα έτσι, αληθινά ευτυχισμένο, και η κυρία Ελένη τότε. Φαίνεται 10 χρόνια νεότερη. Ο κύριος Τακέση έγνεψε με τη σιωπηλή του Σοφία. Μερικές φορές πρέπει να χάσουμε τα πάντα για να ανακαλύψουμε τι έχει πραγματικά σημασία. Ήταν ένα ηλιόλουστο απόγευμα του Νοεμβρίου, ακριβώς 1,5 χρόνο μετά την άφιξη των αγοριών, που έγινε η τελική γιορτή. Ο Ρόδον είχε αναρρώσει πλήρως. Περπατούσε κανονικά, χωρίς πόνο ή περιορισμό. Το θαύμα για το οποίο είχε προσευχηθεί ο Γαβριήλ, για το οποίο είχε εργαστεί ο Λουκάς, που ο Ματθαίος είχε συντηρήσει με ελπίδα, είχε πραγματοποιηθεί πλήρως. Οργάνωσαν ένα πάρτι στον κήπο της έπαυλης. Όχι ένα μεγάλο και επιδεικτικό πάρτι, αλλά μια οικία συγκέντρωση με εκείνους που είχαν πραγματικά σημασία. Η κυρία Σοφία και ο κύριος Τακέση ήταν εκεί φυσικά. Ο γιατρός Φίλιππος και ο γιατρός Καρίδης είχαν επίσης προσκληθεί. Οι καθηγητές των αγοριών ήρθαν. Μερικοί αληθινοί φίλοι που είχαν παραμείνει κατά τη διάρκεια των δύσκολων στιγμών. Υπήρχαν τραπέζια με φαγητό, απαλή μουσική, απλές αλλά όμορφες διακοσμήσεις. Ήταν μια γιορτή όχι μόνο της σωματικής ανάρρωσης του Ρόδωνα, αλλά της συναισθηματικής ανάρρωσης ολόκληρης της οικογένειας. Σε κάποια στιγμή του απογεύματος, ο Ρόδων ζήτησε την προσοχή όλων. Με την Ελένη στο πλευρό του και τα 3 αγόρια μπροστά του, έκανε μια ομιλία που πήγαζε από τα βάθη της μεταμορφωμένης καρδιάς του. Πριν από 1,5 χρόνο ήμουν ένας πλούσιος αλλά δυστυχισμένος άντρας. Είχα όλα όσα μπορούσαν να αγοράσουν τα χρήματα, αλλά τίποτα που είχε πραγματικά σημασία. Ήμουν παγιδευμένος όχι μόνο σε ένα αναπηρικό καροτσάκι, αλλά σε μια φυλακή πικρίας και μοναξιάς που είχα χτίσει ο ίδιος. Κοίταξε τα 3 αγόρια, τα μάτια του να λάμπουν από δάκρυα ευγνωμοσύνης. Και τότε 3 παιδιά μπήκαν στη ζωή μου. Μπήκαν κυριολεκτικά από μια τρύπα στον τοίχο και μαζί τους έφεραν κάτι που είχα χάσει εδώ και πολύ καιρό. Ο Λουκάς μου έφερε αφοσίωση και επιμονή. Ο Ματθαίος μου έφερε σοφία και ελπίδα. Ο Γαβριήλ μου έφερε πίστη και καλοσύνη. Μαζί δεν με βοήθησαν απλώς να περπατήσω ξανά. Μου έμαθαν να ζω αληθινά. Η Ελένη έσφιξε το χέρι του, χαμογελώντας μέσα από τα δάκρυα. Ο Ρόδων συνέχισε κοιτάζοντας την τώρα. Και η σύζυγός μου, την οποία είχα παραμελήσει για τόσα χρόνια, βρήκε μέσα από αυτά τα παιδιά τον σκοπό που δεν κατάφερα ποτέ να της δώσω. Έγινε η απίστευτη μητέρα που πάντα είχε τη δυνατότητα να είναι. Ο Λουκάς, ο Ματθαίος και ο Γαβριήλ πλησίασαν. Ο Ρόδων γονάτισε για να φτάσει στο ύψος τους και αγκάλιασε τους 3 τους. «Σώσατε τη ζωή μου με κάθε δυνατό τρόπο και υπόσχομαι να περνάω κάθε μέρα της υπόλοιπης ζωής μου, όντας αντάξιος να με αποκαλείτε πατέρα σας». Ο Γαβριήλ, πάντα ο πιο συναισθηματικός, άρχισε να κλαίει. Ο Λουκάς προσπαθούσε να διατηρήσει την ψυχραιμία του, αλλά αποτύχανε. Ο Ματθαίος απλώς χαμογελούσε, εκείνο το σοφό χαμόγελο που μετέφερε την κατανόηση όλων όσων είχαν περάσει μαζί. Το πάρτι
συνεχίστηκε μέχρι το ηλιοβασίλεμα. Οι άνθρωποι συζητούσαν, γελούσαν, μοιράζονταν ιστορίες, αλλά σε κάποια στιγμή ο Ρόδον απομακρύνθηκε λίγο από την ομάδα και περπάτησε μέχρι τον πίσω τοίχο. Η τρύπα είχε επισκευαστεί μήνες πριν, αλλά θυμόταν ακόμα ακριβώς πού βρισκόταν. Κοίταξε εκείνο το κομμάτι του τοίχου και σκέφτηκε όλες τις επιλογές και τις συμπτώσεις που είχαν οδηγήσει σε εκείνη τη στιγμή. Αν δεν είχε πάθει το ατύχημα, αν δεν είχε γίνει πικραμένος, αν δεν είχε πάει στον κήπο εκείνο το συγκεκριμένο απόγευμα, αν τα αγόρια δεν είχαν βρει εκείνη την τρύπα, αν τους είχε διώξει αντί να κάνει εκείνη την παράλογη υπόσχεση. Τόσα αν. Τόσες κρίσιμες στιγμές. Και όλες είχαν συγκλίνει για να δημιουργήσουν κάτι όμορφο εκεί που παλαιότερα υπήρχε μόνο κενό. «Κύριε Ρόδον», φώναξε μια μικρή φωνή. Ήταν ο Γαβριήλ που είχε έρθει να τον βρει. «Είστε καλά». Ο Ρόδον πήρε το αγόρι στην αγκαλιά του, κάτι που θα ήταν αδύνατο 1,5 χρόνο πριν. «Είμαι παραπάνω από καλά, Γαβριήλ. Είμαι σπίτι». «Γιατί αυτό είναι, έτσι δεν είναι?» «Το σπίτι δεν είναι ένα μέρος. Είναι εκεί που είναι η οικογένειά σου», συνέχισε ο Ρόδον περισσότερο στον εαυτό του παρά στο αγόρι. Ο Γαβριήλ αγκάλιασε τον λαιμό του Ρόδωνα. «Ο Θεός απάντησε στις προσευχές μου. Περπατήσατε ξανά. Απάντησε σε πολύ περισσότερα από αυτό. Μου έδωσε μια οικογένεια. Μου έδωσε έναν σκοπό. Μου έδωσε μια δεύτερη ευκαιρία». Επέστρεψαν μαζί στο πάρτι. Ο Λουκάς έδειχνε το ρομποτικό του έργο στον γιατρό Φίλιππο. Ο Ματθαίος ζωγράφιζε γρήγορα πορτρέτα των καλεσμένων. Η Ελένη γελούσε με κάτι που είχε πει η κυρία Σοφία. Ήταν μια σκηνή κανονικότητας, απλής χαράς, κοινής αγάπης. Και ο Ρόδον Ταβουλάρης, ο άντρας που κάποτε ήταν γνωστός για την ψυχρότητα και την αδιαλαξία του, που είχε χτίσει μια αυτοκρατορία πάνω στη δυστυχία των άλλων, που έχασε τα πάντα και βρήκε κάτι απείρως πιο πολύτιμο, κατάλαβε επιτέλους το πραγματικό νόημα του πλούτου. Δεν βρισκόταν στους τραπεζικούς λογαριασμούς, στα ακίνητα, στις εταιρείες. Βρισκόταν εκεί, σε εκείνον τον κήπο, σε εκείνους τους ανθρώπους που επέλεξαν να τον αγαπήσουν παρόλα αυτά. Βρισκόταν στις αγκαλιές των γιών του, στο χαμόγελο της γυναίκας του, στην αφοσίωση των υπαλλήλων του που έγιναν φίλοι. Η νύχτα έπεσε πάνω στην Αθήνα, την τεράστια πόλη με τα εκατομμύρια των ιστοριών της. Και σε εκείνη την έπαυλη στην Κηφισιά, μια από αυτές τις ιστορίες είχε βρει το ευτυχισμένο της τέλος. Δεν ήταν ένα τέλειο τέλος, γιατί η ζωή δεν είναι ποτέ τέλεια. Αλλά ήταν ένα αληθινό τέλος, χτισμένο σε στέρεα θεμέλια αγάπης, συγχώρεσης και μεταμόρφωσης. Ο Λουκάς, ο Ματθαίος και ο Γαβριήλ είχαν υποσχεθεί να κάνουν το Ρόδωνα να περπατήσει ξανά. Και εκπλήρωσαν την υπόσχεσή τους τόσο πλήρως που έκαναν πολύ περισσότερα. Τον έκαναν να ζήσει ξανά. Και ο Ρόδον από την πλευρά του είχε υποσχεθεί να τους υιοθετήσει και να τους δώσει μια νέα ζωή. Και εκπλήρωσε και αυτός την υπόσχεσή του, δίνοντάς τους όχι μόνο μια στέγη και φαγητό, αλλά μια αληθινή οικογένεια, άπειρες ευκαιρίες και ανεφόρον αγάπη. Στο τέλος όλοι είχαν κερδίσει. Όλοι είχαν σώσει ο ένας τον άλλον. Και αυτό, περισσότερο από οποιοδήποτε ιατρικό θαύμα, ήταν η αληθινή ιστορία της ελπίδας. Τέλος της ιστορίας, αγαπητοί ακροατές. Ελπίζουμε η ιστορία του Ρόδωνα, της Ελένης, του Λουκά, του Ματθαίου και του Γαβριήλ να άγγιξε βαθιά την καρδιά σας. Αν συγκινηθήκατε με αυτό το ταξίδι μεταμόρφωσης, λύτρωσης και οικογενειακής αγάπης, αφήστε το like σας, εγγραφείτε στο κανάλι και πείτε μας στα σχόλια ποια στιγμή σας σημάδεψε περισσότερο. Ήταν η άφιξη των αγοριών, η αποκάλυψη του Λεωνίδα, το πρώτο βήμα του Ρόδωνα ή το συγκινητικό τέλος της υιοθεσίας. Κάθε μέρα φέρνουμε έντονες ιστορίες σαν αυτή που αποκαλύπτουν την πιο ανθρώπινη και μεταμορφωτική πλευρά της ζωής. Ιστορίες που μας θυμίζουν ότι ποτέ δεν είναι αργά για να ξαναρχίσουμε. Ότι η αγάπη μπορεί να θεραπεύσει τις βαθύτερες πληγές και ότι η οικογένεια έχει να κάνει με την επιλογή και την αφοσίωση. Σας περιμένουμε στο επόμενο επεισόδιο με άλλη μια αφήγηση που θα ταράξει τα συναισθήματά σας. Μέχρι τότε,